Να καλωσορίσουμε τον πρωτοσύγγελο της Μητροπόλεως μας, τον πατέρα Βαρνάβα, τον καθηγούμενο της Ιεράς Μονής Αγίου Διονυσίου, τον πατέρα Μάξιμο, την εκπρόσωπο του βουλευτού του κυρίου Κομνηνού Δελβερούδη, ο οποίος βρίσκεται στο ΣΥΝΑ νομίζω, και την περιφερειακή σύμβουλο κυρία Τζίκα. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε. Αφού πέρασε πολλά εμπόδια, πολλά μπλόκα, έκανε το Αθήνα Κατερίνη πάνω από 7 ώρες, τα κατάφερε και ήρθε πριν από λίγο και είναι κοντά μας ο πολυσέβαστος και πολύ αγαπητός μας πατήρ Ευάγγελος. Όπως ξέρετε, είναι ιατρός, ιεραπόστολος και διαπονεί το λόγο όπου τον καλούνε. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε, σεβαστέ μας γέροντα. Θα μας μιλήσει με θέμα «Είναι τι κρίνεις τον αδελφό σου». Γιατί κρίνουμε τους πάντες και τα πάντα. Πατέρα Ευάγγελε, καλώς ήρθατε και έχετε το λόγο. Εγώ, τέλος πάντων, πέστε ότι είμαι το τελευταίο παιδί του πατέρα μου, εννοώ της Εκκλησίας. Και όπως ένα τελευταίο παιδί, ή όπως το Σαούλ, ο οποίος τα μυαλά του δεν τα είχε και τα έχει το αέρας τον έγιωνε, με έβγαλε εδώ ο Θεός με τον κορονοϊό, και ενώ θα ήμουν ήσυχο στο σπίτι μου, ξαφνικά βρέθηκα εκείνη την περίοδο να μιλάω και μετά είδα ότι ο κόσμος το ήθελε και με την άδεια του επισκόπου μου, γιατί ουδέποτε θα πάω κάπου να μιλήσω εάν δεν έχω την άδεια του επισκόπου μου, αλλά και τις άδειες των οικείων επισκόπων. Διότι μπορεί εδώ να μην είναι εκκλησία, αλλά όταν γίνεται κάτι που είναι εκκλησιαστικό και που έρχονται και ιερείς και λαός του Θεού και μιλάει και ένας ιερωμένος, πάντοτε χωρίς την ευλογία του οικείου επισκόπου δεν πρέπει να γίνει τίποτα, και αυτήν τη σφραγίδα την εξασφαλίζουμε και με την παρουσία του πρωτοσυγγέλου της Ιεράς Μητροπόλεως αυτής. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον ηγούμενο του Αγίου Διονυσίου. Δεν έχω καταφέρει να επισκεφθώ αυτό το μοναστήρι, δηλαδή να μπω μέσα, έχω πάει πολλές φορές να προσκυνήσω, αλλά δεν είχα ειδοποιήσει κανένα, οπότε δεν ξέρω περισσότερα. Ξέρω όμως ότι πολλοί αγιορείτες πατέρες για να κάνουν την πανήγυρη του Αγίου Διονυσίου έρχονται από τα Ιωνόρους και μεταξύ αυτών είναι ένας φίλος μου, πατήρ Παλάδιος. Επίσης ευχαριστώ τον σεβασμιότατον Άγιον και τους εδώ πέρα, όπως και τους παλαιούς, γιατί τους γνώρισα. Εγώ γνώρισα από τον Βαρνάβα, μετά γνώρισα τον άλλον, τον πώς λεγόταν τον προηγούμενος, τον Απογαθώνικο τον Καλό, και τώρα γνωρίζω τον Γεώργιο τον Καλίστατο. Τον Γεώργιος. Λοιπόν, και με την ευχή όλων αυτών και των κεκοιμημένων και του ζώντος να αρχίσω με την ομιλία. Είναι μια περίοδος βέβαια χαρούμενη αυτή και είναι μια περίοδος τραλάμ τραλούμ. Όπως έχετε δει, καθώς πέρασα, μου λένε θα ανάψουν ένα δέντρο, δεν ξέρω τι, και όπως πέρασε ο καημένος είδα ένα πράγμα. Θεέ μου, λέω, γιατί πρέπει να υφιστάμεθα, να με συγχωρέσετε δηλαδή, να είναι όλα ωραία? Γιατί να μην είναι ωραία? Πρέπει να είναι όλα ωραία. Αν μπεις ακόμα δεν ήρθες άρεσε στην κρίση στον τόπο μας, αλλά δεν πειράζει, αφού θα μιλήσει για την κρίση και την κατάκριση. Να κάνετε τα πάντα να είναι όμορφα, ωραία πράγματα. Μην παρασυρώστε από λαμπιόνια και τέτοια πράγματα. Να μην παρασυρώστε. Ξέρετε, να κρατήσουμε ένα ήθος, όπως είχαν οι παλαιοί. Ένα ήθος. Είδατε τι είπε, ότι θα καταργηθεί το μάθημα των θρησκευτικών για αυτούς που δεν θέλουν και θα βάλουν ηθική. Ηθική. Εάν έλεγε ήθος, είναι ανεκτό να μάθουν κάτι για το ήθος. Αυτοί λένε ηθική. Η ηθική αλλάζει με τα συμφέροντα κάθε εποχής. Άλλο είναι το ηθικό στην Ελληνική Επανάσταση, άλλο ήταν το ηθικό στην Ελληνική Επανάσταση, άλλο ήταν το ηθικό στη Ρωσική Επανάσταση, άλλο θεωρούσε ηθικό η Γερμανία όταν ήρθε εδώ πέρα, άλλο θεωρούσε ηθικό όταν ήρθε η Ιταλία, άλλο η Ρώση. Αυτό αλλάζει. Το ήθος του Ορθοδόξου Χριστιανού δεν αλλάζει. Άρα το ήθος προηγείται, του οποίου ένα κομμάτι είναι και αυτό που λέγεται ηθική. Γιατί λένε να μην διδάσκονται το μάθημα του Χριστού, όπου ο Χριστός φτιάχνει το ήθος, αλλά από το ήθος να πάρουμε ένα κομμάτι και να υποχρεώσουμε τα παιδιά να μάθουν τη λεγόμενη ηθική, που θα είναι κανόνες, δεν ξέρω τι θα είναι. Με τους καλούς κανόνες δεν βγαίνει ζωή. Διότι η Αργυρό, την έχετε ακούσει, μια μεγάλη ασκήτρια, αγωνίστρια, που ο άντρας της, αυτό που ήταν λεπρή και τα λοιπά, όταν πήγε να σώσει τον άντρα της από το γερμανικό στρατόπεδο και μπήκε μέσα και τον υποδέχθηκε καλά ο Γερμανός αυτός ο διοικητής, όταν ήρθε η ώρα να στήσουν τον άντρα της στον τοίχο, οι Γερμανοί την ίδια ώρα, η ηθική τους, το στυλ τους ήταν, παίζανε Βάγνερ, το Βάγνερ. Από όλα τα μεγάφωνα είχανε Βάγνερ, είχανε τη μουσική, δηλαδή τους σκοτώνανε με τα μουσικής. Το καταλάβατε? Αυτά
Κανείς Έλληνας δεν τολμούσε να σκοτώσει άνθρωπο και να παίζει και να πιανίζει μουσική. Θα μου πεις, παπά μου, ενώ ήθελες να μας πεις για την κατάκριση, εσύ άρχισες πάλι την κρίση και την κατάκριση. Το δικαίωμα του να κρίνουμε δεν μας το στέλνει ο Θεός αυτό. Να πούμε, δεν θα κρίνεται αυτό το ποτήρι, ας πούμε, έχει μισό κιλό νερό. Και το άλλο, ξέρω εγώ, δεν έχει 200 γραμμάρια. Το άλλο έχει 1 κιλό. Αυτό δεν θα το κρίνεις, θα το κρίνεις. Για όνομα του Θεού, δεν είναι εκεί το θέμα μας. Ποτέ. Τι εξετάζει πάντα ο Θεός? Γιατί το κάνεις? Τι είναι από πίσω από το μυαλό σου που το κάνεις αυτό? Πάμε λοιπόν τώρα να ξεχωρίσουμε μερικά πράγματα. Τι είναι η κατάκριση, τι είναι η καταλαλιά. Άλλο πράγμα είναι η καταλαλιά και άλλο η κατάκριση. Και δεν θα τα λέμε από μόνοι μας, θα παίρνουμε τους Αγίους. Και θα πάμε λοιπόν τον Αββά Δωρόθεο της Γάζης που έχει γράψει ένα πολύ ωραίο βιβλίο. Μην νομίζετε ότι αυτά είναι καλογερικά. Δεν είναι καλογερικά. Τίποτα δεν είναι. Μόνο από την Παρθενία διαφέρουμε τους καλογέρους. Όλα τα άλλα θα πρέπει να έχουμε το ίδιο ήθος και τον ίδιο αγώνα. Και οι έγαμοι έχουν τη σοφροσύνη και οι καλόγεροι έχουν την Παρθενία. Αυτή είναι η μοναδική μας διαφορά. Όλα τα άλλα ο Χριστός τα είπε ότι έχουμε τα ίδια. Που λένε μερικοί, αυτά είναι για τους καλογέρους, τους καλογέρους. Ο Χριστός είναι ο ίδιος για όλους. Και η διδασκαλία του Χριστού ισχύει για όλους μας. Άλλο οι Παρθένοι και άλλο οι σοφρονούντες. Αυτό είναι άλλο πράγμα. Εντάξει, το καταλαβαίνουμε, αλλά τι λέει λοιπόν εδώ? Η καταλαλιά είναι να πεις εναντίον κάποιου ότι παραδείγματος χάρη είπε ψέματα, ή εθύμωσε, ή πόρνευσε, ή κάτι τέτοιο. Με αυτό που λες, λέει ότι αυτός έκανε εκείνο και το άλλο. Το μπορεί να είναι και αλήθεια. Με άλλα λόγια, λάλησες εναντίον του, φανέρωσες δηλαδή με κακό κίνητρο το αμάρτημά του. Η κατάκριση πάλι να πεις είναι κάτι άλλο. Προσέξτε, στο ένα είναι ότι είπες σήμερα έκανε αυτό. Δεν είπες ότι για άλλη τη ζωή είναι, ενώ η κατάκριση τι είναι? Ο Παπαβαγγέλης είναι ψεύτης. Ο Παπαβαγγέλης είναι πόρνος. Ο Παπαβαγγέλης είναι θυμώδης. Αυτό και να μου το πεις δεν με σταγωδείς καθόλου γιατί είμαι θυμώδης. Δεν πειράζει. Αλλά τα άλλα τώρα πόρνος είμαι κρυφός πόρνος. Για να πούμε και τις αλήθειες, γιατί ξέρετε, όλοι οι χριστιανοί κάνουν αυτό. Κρύβονται. Έχουμε μάθει στην υποκρισία. Εντάξει, το ξέρετε όλοι. Γι' αυτό είναι μια αιτία της κατακρίσεως. Αυτό είναι μια αιτία της κατακρίσεως. Λοιπόν, άρα, στο ένα θέμα είναι ότι δείχνουμε εκείνη τη στιγμή τι αμαρτία έκανε ένας άνθρωπος, αυτό είναι η καταλαλιά και το λέμε κιόλας, ενώ το άλλο είναι ότι βαθιά μέσα μας έχουμε κατατάξει έναν άνθρωπο τι είναι. Και έχουμε αποφασίσει για όλη τη ζωή τι είναι. Όταν λες ο άλλος είναι πόρνος, ο άλλος είναι μοιχός, ο άλλος είναι έτσι. Και δεν λες σήμερα μοιχεύσει γιατί αύριο δεν ξέρεις τι μπορεί να κάνει αυτός και να μοιχεύσεις εσύ και αυτός να είναι καθαρός. Καταλάβατε. Όταν αποφασίζεις για τον άλλον και λες αυτός είναι αυτό είναι κατάκριση. Γιατί έβγαλες, λέει, απόφαση για όλη τη συμπεριφορά του και τη ζωή του. Λέγοντας λοιπόν ότι αυτός είναι τέτοιος, αυτό το πράγμα, τότε τον καταδίκασες ήδη στην καρδιά σου ως τέτοιο. Άρα βλέπετε η κατάκριση και η καταλαλιά. Φαίνεται ότι η καταλαλιά είναι λιγότερη από την κατάκριση, ναι, αλλά αυτά τα δύο τερατάκια που είναι γεννήματα μιας μεγάλης αμαρτίας που υποβόσκει πάντοτε, θα την πιο κάτω, αυτά τα δύο τερατάκια, άμα δεν τα πνίξεις σαν τον Ηρακλή που έπνιξε τα δυο φίδια που τα πιασε και τα πνίξε, άμα δεν τα πνίξεις στην αρχή της πνευματικής σου ζωής, είτε στο μοναστήρι, είτε στην οικογένεια, είτε στον δρόμο, είτε στη ζωή, δεν θα τα καταφέρεις να πας να δεις το πρόσωπο του Θεού, ο οποίος δεν κατακρίνει κανένα. Θυμάστε τι είπε ο Χριστός. Πάσα η κρίση δόθηκε το ιό. Έτσι δεν λέει? Και τι λέει ο Υιός? Εγώ δεν κρίνω κανένα. Πότε? Τώρα. Όσο είναι αυτή η πανήγυρη της ζωής. Ακόμα και να πεθάνουμε, η πανήγυρη της ζωής δεν έχει τελειώσει για μας. Γιατί μένει πίσω η Εκκλησία. Αφού μένει πίσω η Εκκλησία, θα συμπληρώσει, θα θεραπεύσει όλα αυτά τα οποία εμείς έχουμε κάνει λάθος. Αλλά οι πανήγυρες, βλέπετε που πάτε σε κάτι πανηγύρια και ας πούμε την παραμονή έρχονται, βάζουν εκεί τους πάγκους, περνάτε, παίρνετε γλυφιτζούγια, προγνώσεις κλπ. Την άλλη μέρα το πρωί που τελειώσει η λειτουργία, οι μισοί πάγκοι φεύγουν και μένουν οι άλλοι μισοί μέχρι τον βράδυ. Την άλλη μέρα το πρωί ο πάγκος τέλειωσε. Αυτό είναι η Δευτέρα Παρουσία. Όταν οι πάγκοι τελειώσουν, είναι η Δευτέρα Παρουσία. Το παιχνίδι παίζεται για όλους τους ανθρώπους μέχρι τη Δευτέρα Παρουσία, διότι συμπληρώνει το πρόβλημα, το ελάττωμα, το χάσμα μεταξύ εμού και Μέγα Εστί, το χάσμα το συμπληρώνει ο Χριστός με την Εκκλησία, με τις προσευχές. Είδατε τι είπατε, ότι αυτές οι κοπέλες εδώ οι κυρίες ψέλνουν το 40 λίτουργο. Τι κάνουν το 40 λίτουργο, τι κάνουν το 40 λίτουργο? Προσευχή. Και καλά που κάνετε προσευχή για τους ζώντες που είναι μεγάλη ανάγκη. Τους κεκοιμημένους
Ποιος θα προσευχηθεί για αυτούς? Πόσοι από εσάς έχετε κληρονομήσει από τους γονείς σπίτια, χωράφια, τίποτα? Πόσοι? Πολλοί. Μήπως κάθε μέρα τους θυμόσαστε τους πεθαμένους τους γονείς σας? Σιγά. Η Εκκλησία έχει αναλάβει αυτό το έργο, γιατί αφού μνημονεύσει όσους μνημόνευσε με ονόματα, λέει, και όσους που δεν τους ξέρω, που είναι τόσο πολλά τα ονόματά τους που δεν τους ξέρω, μνημόνευσέ τους και αυτούς. Και δεν μνημονεύει μόνο τους Ορθοδόξους Χριστιανούς, αυτούς τους μνημονεύει στο δισκοπότερο. Όταν όμως πιάσει το κομποσκίνη και πει, Κύριε Ιησού Χριστέ, ανάπαυσον τους δούλους σου, δεν λέει μόνο για αυτούς που μπορεί να είναι μέσα στο δισκοπότερο. Αυτό το κάνει στην προσευχή της Εκκλησίας. Αλλά όταν πιάνει το κομποσκίνη, μνημονεύει οποιονδήποτε άνθρωπο σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου πέθανε, και ας μην ήξερε ποιος είναι ο Χριστός. Γιατί παρακαλεί την Παναγία, αυτό θέλει ο Χριστός, να μας σώσουν όλους. Με ποιους τρόπους καταλαλούμε? Υπάρχουν οι άμεσοι και φανεροί τρόποι και υπάρχουν και οι έμεσοι και δυσκολοδιάκριτοι. Τους πρώτους, τους άμεσους, τους χρησιμοποιούν στη λαϊκή αγορά. Άνθρωποι ανυποψίαστοι, δηλαδή ακαλλιέργητοι για το κακό που κάνουν. Τους δεύτερους τους χρησιμοποιούν άνθρωποι πιο μορφωμένοι, πιο καλλιεργημένοι, και ειδικά οι χριστιανοί. Τους δεύτερους τρόπους. Τους πρώτους έτσι τους χύμα τους κάνουν οι άνθρωποι που δεν ακούσαν για Χριστό, και αν ακούσαν δεν ξέρουν και τα λοιπά, είναι πιο χύμα. Αλλά το άλλο, το λεπτό, και να σας δείξω ποιο είναι το λεπτό. Αν δείτε ένα μεγάλο ωραίο άγαλμα εδώ στην πόλη σας και πάει ένας και γράψει αναρχία πάνω, αυτό είναι το χοντρό. Εάν όμως από μακριά το βλέπεις το άγαλμα και λες τι καθαρό είναι, μα τι καθαρό είναι, και μια μέρα βρέξει όπως έβρεξε, και την άλλη μέρα το δεις, θα λέει, μα δεν ήταν καθαρό, το πλύνε η βροχή και το έκανε να λάμπει. Άρα αυτό που δεν βλέπεις τόσο πολύ έχει γίνει με το άγαλμα ένα, που άμα έβαζες το χέρι απάνω, τότε θα βλέπεις αν είναι καθαρό το άγαλμα ή όχι. Μόνον η χάρη του Αγίου Πνεύματος μπορεί στον καθένα μας να δείξει τι μαυρίλα έχουμε, και ας μη μας φαίνεται ούτε σε εμάς ούτε και στους άλλους. Πάμε λοιπόν. Υπάρχουν λοιπόν, είναι κοινωνικά απαράδεκτες ή απαγορευμένες από τη χριστιανική ηθική. Πολλοί το ξέρουν αυτό, ότι η εκαταλαλιά και η κατάκριση είναι απαράδεκτα από τη χριστιανική ηθική. Ζητούν να προσβάλλουν τον συνάνθρωπό της, χωρίς όμως να θέλουν να φανερωθεί και εκεί τους πρόθεση. Η υποκρισία τι κάνει δηλαδή? Ενώ ξέρουμε ότι δεν είναι καλό, χρησιμοποιούμε τρόπους να προσβάλλουμε τον απέναντι άνθρωπο με την κατάκρισή μας, ενώ ξέρουμε ότι αυτό δεν είναι καλό. Και θα σας πω μερικές φορές πώς τα περιγράφουν οι Άγιοι της Εκκλησίας. Υπάρχει ένα βιβλίο πολύ μεγάλο που λέγεται Φιλοκαλία. Και ενώ στη Δύση το 1789 κάνανε αυτή τη μεγάλη επανάσταση τη γαλλική που λέγεται διαφωτισμός, και που στην πραγματικότητα με τον καιρό αποδείχθηκε ότι ήταν σκοταδισμός, την ίδια ώρα στην Ανατολή που ήμασταν κάτω από τους Τούρκους εδώ πέρα και που φέραμε, πολλοί άνθρωποι καλλιεργημένοι πνευματικά, χρειαζότανε και σπουδές χρειαστήκανε αυτοί και μόρφωση χρειαστήκανε και στο Άγιον Όρος πήγανε και ασκηθήκανε και πανεπιστήμια κάνανε στη Ρωσία και λοιπά. Δεν ήταν έτσι τα πράγματα, δεν ήταν ότι ξαφνικά βγήκε και τι κάνανε. Αυτή την παράδοση, τη φιλοκαλική τι σημαίνει? Φίλος του κάλους, αλλά όχι του κάλους του εξωτέρου, του εσωτέρου κάλους. Αυτοί γράψαν ένα βιβλίο, δυο μαζί το γράψαν το βιβλίο, ο Άγιος Νικόδημος ο Ιωήτης και αυτός ο Άγιος Μακάριος ο Νοταράς, φτιάξαν ένα βιβλίο που λέγεται Φιλοκαλία, που έφτασε στα πέρατα του κόσμου. Αυτό το βιβλίο. Από εκεί μέσα, από πολλούς Αγίους, Ησύχιος, Εφραίμ, Ισάκος Σύρος, Άγιος Αντώνιος, πού και τι, Μάξιμος ο Ομολογητής, εκατοντάδες περί αγάπης. Αυτό θα έπρεπε να ήταν και ήταν παλιά στο σπίτι κάθε χριστιανού. Και δόξασε ο Θεός, την ώρα που όλα ήταν σκοτεινά, πάρα πολλοί φωτιζόντουσαν από αυτά τα θεολογικά και πνευματικά πράγματα, και μπορώ να σας πω ότι έτσι αντέξανε να τους κόβουν τα κεφάλια οι Τούρκοι. Αλλιώς δεν αντέχεις να πιστεύεις σε Θεό, ο οποίος σου λέει ηθική, κάνε αυτή την καλή πράξη και κάνε αυτή την καλή πράξη, πήγαινε την Κυριακή στην εκκλησία και κάνε την προσευχούλα σου και αυτό, τα χεράκια μου σταυρώνω και τα λοιπά, με αυτό δεν σου κόβει το κεφάλι ο Τούρκος.
Δεν γίνεται. Πρέπει εσώτερα να αναυτεί η φωτιά του Χριστού στην καρδιά σου και τότε μπορείς να σταθείς και στους Τούρκους και παντού. Ελάτε γιατρέ μου, καθίστε παρακαλώ. Για παπαγιατρός, αφού θες να ακούσει την πρόσκληση, όπου κάθισε εκεί πέρα όπου διευκολύνεσαι. Λοιπόν, τι λέει ο Άγιος Θανάσιος? Πολλές φορές εκείνος που κατακρίνει τον αδελφό του κρύβει το φθόνο του κάτω από τη μορφή του επένου. Ένας τρόπος που να κατακρίνεις κάτι είναι ο έπαινος. Πώς είναι ο έπαινος? Σας πω εγώ τώρα στο εαυτό μου. Ο πατήρ Ευάγγελος, καλός, πολύ καλός, ευγενής, καλός, αρχίζει και μειώνει. Αφού με επενεί, μετά τώρα περίμενε το αλλά. Μετά αυτόν έπαινο θα περιμένεις το αλλά. Ο πατήρ Ευάγγελος, ρε παιδί μου, βοηθάει τον τυχικό, αφού η εκκλησία, καταλάβατε, αλλά, πετάει το αλλά και σε δένει φιόγκο με το αλλά. Άρα χρησιμοποίησε τον έπαινο για να βρει δρόμο να σου περάσει. Τι σου φτιάξε? Σου φτιάξε τις γραμμές που είναι, θυμάστε τα βαγονάκια που βγάζουν το μετάλλευμα. Είναι κάτι γραμμές, σου φτιάχνει τη γραμμούλα με τον έπαινο και σου σπρώχνει την κατάκριση το βαγονέτο. Οι Άγιοι αυτά δεν τα είχαν. Πάμε παρακάτω σε. Εκείνος που επενεί, λέει ο Άγιος Μάρκος ο ερημίτης. Ο Άγιος Μάρκος λέγανε, τα πάντα πούλησον Μάρκον αγόρας. Πατέρες οι παλαιοί, πούλησε τα πάντα να αγοράσεις ένα βιβλίο του ασκητού του Μάρκου ή του Μακαρίου, μεγάλες 50 πνευματικές ομιλίες. Ποιος τα έβγαζε αυτά τα βιβλία? Ένας που ήταν πιο κάτω εδώ, στο Βόλο, ο Σχοινάς. Ξέρουν οι πατέρες ότι τα βιβλία όλα στο Άγιον Όρος ήταν από εκεί βγαλμένα τα περισσότερα και ο γέροντας το ξέρει. 50 πνευματικές του Αβά Μακαρίου οι ομιλίες τις είχαν παραμάσχαλα οι άνθρωποι των παλαιών μέχρι την αλλαγή του ημερολογίου. Μέχρι την αλλαγή του ημερολογίου οι άνθρωποι καλλιεργόντουσαν με αυτά. Η αλλαγή του ημερολογίου ήταν το πρώτο πράγμα έτσι που έγινε, που κουνήθηκε λίγο ή πολύ, που κουνήθηκε η παράδοση του λόγου. Γιατί οι νεοτερίζοντες οι καημένοι πήγανε με το δεν υπάρχει καμία διαφορά, είναι παλαιό εορτολόγιο, δεν είναι κάτι. Λοιπόν, ημερολόγιο είναι εορτολόγιο. Λοιπόν, πήγανε οι νεοτερίζοντες οι καημένοι, πήγανε με τον νεοτερισμό αυτό και μείνανε οι παλαιότεροι και έγινε ένα χάσμα. Το κάλυψε ο Χριστός μετά το 60-70 και ειδικά μετά όλη την αναμόχλευση του Αγίου Όρους που έγινε περίπου το 80 και μετά. Εκείνος που επενεί κάποιον για ένα πράγμα και για άλλο τον κατακρίνει, πάσχει από καινοδοξία και φθόνο. Έτσι, με τους επένους, λέει ο Άγιος, προσπαθεί να κρύψει το φθόνο και με την κατάκριση επιχειρεί να προβάλλει τον εαυτό του. Προσέχετε, με τους επένους κρύβει το φθόνο, το φθονεί και με την κατάκριση προβάλλει τον εαυτό του και σου λέει εγώ δεν είμαι σαν γι' αυτό, δεν το έχω αυτό. Όταν σύμφωνα με τη συνήθεια επενείς έναν αδελφό μπροστά στη συντροφιά άλλων αδελφών, λέει τώρα ο Άγιος Μάξιμος ομολογητής που του βγάλανε τη γλώσσα. Είτε το θέλετε είτε δεν το θέλετε, ήρθε εποχή στην Εκκλησία που ο μόνος Ορθόδοξος ήταν ο Μάξιμος ομολογητής και 5 μαθητές. Όλοι οι άλλοι και ο αυτοκράτορας μας και ο πατριάρχης μας στην εποχή και όλοι ανεπαίσθητα είχαν πλησιάσει μία αίρεση και δεν καταλαβαίνουν οι καημένοι και χρειάστηκε ένας Μάξιμος ομολογητής να τους συνεφέρει και να μας συνεφέρει όλους. Και αυτός ο Μάξιμος ομολογητής, πάτερ, γι' αυτό έχετε το όνομα Μάξιμος εσείς, γέροντά μου, βλέπεις, αυτός ο Μάξιμος ομολογητής, Μάξιμος, αυτός ο Μάξιμος ομολογητής, λοιπόν, λέει μέσα στην Φιλοκαλία, όταν σύμφωνα με τη συνήθεια επενείς έναν αδελφό μπροστά στη συντροφιά άλλων αδελφών, κοίταξε κακομοίρη μου να μην οθέψεις τον έπαινό σου επειδή τυχαίνει να διατηρείς ακόμα κρυμμένη μέσα σου για αυτόν κάποια λύπη. Και έτσι ενώ τον επενείς χωρίς να καταλαβαίνεις να ανακατέψεις τα λόγια του επένου μαζί με κατηγορίες για αυτόν. Πόσο λεπτή, ούτε Φρόιδ και πριν από το Φρόιδ και πριν από τη Γεωργία Σάνδη και πριν η Εκκλησία έχει δικό της πνεύμα που εξετάζει την καρδιά την εσωτερική. Πώς την εξετάζει? Έλεγε ο Καντιώτης, Θεός χωρέσει τον Αυγουστίνο. Ο Αυγουστίνος έλεγε, άμα θέλεις να δεις την καρδιά σου, χρειάζεται ένα πράγμα. Τι χρειάζεται, γέροντα? Χρειάζεται να πάρεις ένα προβολέα. Ποιος είναι ο προβολέας, γέροντα? Ο προβολέας του Αγίου Πνεύματος. Μόνο με τον προβολέα του Αγίου Πνεύματος μπορείς να δεις την καρδιά σου μέσα και να πας να δεις και τους θρηνώδεις μυς και όλα να σκύψεις μέσα, να δεις πόσα δαιμόνια και πόσες υποκρισίες και πόσα πράγματα εμφολεύουν εκεί μέσα. Γι' αυτό είπε ο Χριστός, καημένοι του λέει, προσέξτε αυτά που βγαίνουν μέσα από την καρδιά σας, να κοιτάξετε, να τα καθαρίσετε
και στο κέντρο της καρδιάς για τους βαπτισμένους χριστιανούς έχει καθίσει ο Χριστός και κάθεται. Και λες, Χριστέ μου, κάθεσαι στην καρδιά μου και εγώ δίπλα σου έχω βάλει όλα αυτά τα τέρατα και κάθεται μαζί χάρη του Αγίου Πνεύματος ως σπίθα και περιμένει τι να κάνεις για να φουντώσει. Ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακας λέει, άκουσα μερικούς να καταλολούν και τους μάλωσα. Οι εργάτες αυτοί του κακού για να απολογηθούν μου είπαν ότι το κάνουν από αγάπη για τον καταλαλούμενο. Άκου τι λέει ο άλλος. Εγώ το κάνω να τον αγαπάω και θέλω να τον διορθώσω. Γι' αυτό του φανερώνω και τον καταλαλώ. Εγώ όμως τους είπα, λέει ο Άγιος, να πάψουν μια τέτοια αγάπη για να μην φανεί ότι ψεύδεται ο ψαλμοδός που λέει το πρωί στην ώρα, την πρώτη ώρα δεν λέει γέροντα, τον καταλαλούντα λάθρα των πλησίων αυτού τούτον εξεδίωκον. Αλλά τι λέει, αυτός που έρχεται σαν τη γάτα λάθρα κρυφά και με το δηλητήριο μου καταλαλεί των πλησίων, λέει ο ψαλμοδός ο Δαβίδ, εγώ μόλις το έπαιρνα χαμπάρι δεν του έλεγα κάτσε να τα πούμε. Τι έκανα, λέει, τον εξεδίωκα, τον κυνηγούσα για να τον διώξω. Αν λες ότι αγαπάς, τότε να προσεύχεσαι κρυφά και να μην κοροϊδεύεις τον άνθρωπο. Ένας τέτοιος τρόπος αγάπης είναι μόνο δεχτός από τον Κύριο. Σε ένα κοινόβιο κάποιος μοναχός κατηγορήθηκε για πορνεία. Στεναχωρημένος όπως ήταν πήγε να συναντήσει τον Αβά Αντώνιο, τον Μέγα Αντώνιο. Σε λίγο φτάσανε και οι αδερφοί του κοινοβίου, φουρνιά, το καθαρή αυτή, πεντακάθαρη, τίποτα, ούτε λογισμούς, τίποτα. Πήγανε λοιπόν και του είπανε δώστε μας να τον πάρουμε πίσω στο μοναστήρι να τον διορθώσουμε. Όπως, γελάτε, τα ίδια κάνετε και στα παιδιά σας. Μην πάτε μακριά, μην κοιτάτε τον. Ένα παιδί να σου κάνει ένα λάθος και φύγει πάει σε ένα θειό του, θα πας να του πεις ελά πίσω ρε να σε διορθώσω. Εμένα δεν γίνεται δουλειά. Γιατί τον έχεις κατακρίνει εν την καρδία το παιδί σου. Ενώ έπρεπε να πεις. Τι λέγανε οι πατέρες, όποιος κάνει αυτό δείχνει με τα 3 δάχτυλα τον εαυτό του, με το 1 δάχτυλο τον Θεό και με το 1 δάχτυλο τον άνθρωπο. Άρα φταίει ο Θεός, φταίει ο εαυτός σου 3 φορές και φταίει και απέναντι άλλη μια φορά. Άμα έτσι βλέπεις τα πράγματα, τότε βρίσκεις και τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να μιλάς στους ανθρώπους. Άρχισαν μάλιστα να τον παρατηρούν μπροστά στο Μεγαντόνιο και να του λένε τι έκανες βρε, άφησες το μοναχικό σχήμα ή ξέπεσες από το μοναχικό σχήμα, να χάθεις την... Και ο μοναχός πάλι αναγκαζόμενος τους έλεγε ψέματα. Και εγώ σας ρωτήσω, δεν το κάνω. Άρα τι κάνανε, ενεργούσαν όλο το διάβολο, και το ψέμα ερχόταν στην επιφάνεια και αυτοί κατακρίνανε και ο Αντώνιος τώρα μπροστά, έτσι. Ο Μέγας Αντώνιος μπροστά, αμίλητος. Μπροστά στο Μεγαντόνιο φτάσανε αυτοί να κατηγορούν τον αδελφό, ενώ είχε πάει στα πόδια του Αντωνίου. Το καιρό εκείνο βρισκόταν, λέει, στο μοναστήρι ο Αβάς Παφνούτιος, ο Κεφαλάς, ο οποίος είπε την εξής παραβολή. Του λέει ο Αντώνιος, μίλα, πες του 2 λόγια αυτόν. Και λέει, είδα κάποτε στην όχθη ενός ποταμού έναν άνθρωπο που ήταν εχωμένος στη λάσπη μέχρι τα γόνατα. Τότε τρέξαν να τον βοηθήσουν κάποιοι, λέει, και αντί να τον βοηθήσουν, τον χώσανε στη λάσπη μέχρι εδώ πάνω. Αυτοί που πήγαν να τον βοηθήσουν. Τότε ο Αντώνιος, ο Μέγας, είπε για τον Αββό Παφνούτιο, να ένας αληθινός άνθρωπος που μπορεί να βοηθήσει και να σώσει ψυχές. Άρα, όταν ζητάτε πνευματικούς και θέλετε πνευματικούς και λες που να πάμε και τούτο και το άλλο, πρέπει να έχεις κάποια κριτήρια. Ποια είναι τα κριτήρια? Το να σε αγαπάνε και να σε αφήνουν να κάνεις το θέλημά σου? Δεν είναι αυτό κριτήριο. Κριτήριο είναι ο Παπαεφρέμων και τον αγιό της. Του λέγεις τι να έχει ο πνευματικός και έλεγε να έχει οφθαλμό διακριτικό και ελαφρό χέρι. Ωραίο. Οφθαλμό διακριτικό και ελαφρό χέρι. Όπως είχε τώρα αυτός εδώ, γι' αυτό είπε ο Άγιος Αντώνιος, είπε ο Παφνούτιος, αυτός μπορεί να σώσει ψυχές. Τι μας παρακινεί για την καταλαλιά? Να πούμε τώρα τι πράγματα είναι που μας παρακινούν για την καταλαλιά. Όταν ένας καλόγερος έβαλε ένα αυγό να το ψήνει πάνω σε ένα κλειδί και τον έπιασε ο γούμενος, όπως ξέρετε αυτή την ιστορία, οι καλογέροι την ξέρουν καλά, έβαλε ένα κερί και από εδώ το αυτό, και εδώ το κλειδί το μεγάλο, ξέρετε τα κλειδιά, έβαλε το κομμάτι, το ψήνε. Ανοίγει ο πόρτα ο ηγούμενος, λέει τι κάνεις εκεί?
Και λέει, δεν το ήξερα εγώ γεροντά μου, ο διάβολος μου το είπε πώς θα το κάνω. Και πετάει το διάβολος και λέει, αυτό το κόλπο ούτε εγώ το ήξερα. Άρα τι σημαίνει αυτό? Ότι με τις διαολιές κάνουμε το διάολο σοφότερο. Λέει ότι πού σου, μα κι εγώ τόσα χρόνια μες στον κόσμο δεν το είχα σκεφτεί αυτό το πράγμα. Το είπε και πέρα, ας πούμε, έτσι. Αυτό δεν γελάτε καθόλου, βλέπω. Κρίμα. Φαίνεται δεν έχετε πάρει εδώ λεφτά η περιοχή σας. Φαίνεται αυτό. Λοιπόν, μα τι διαολιές είχατε σκεφτεί? 6.000, πώς θα λένε, ξιστά να κερδίζονται από έναν άνθρωπο. Κύριε Ιησού Χριστέ, λέει, σώμε. Καταλάβατε? Εγώ τα λέω χήμα, δεν είναι ότι ξέρετε πως έχω ευθύνητα και τα λέω. Δεν κρίνω ποιος το έκανε. Εγώ λέω πώς γινόταν το σύστημα. Πάμε παρακάτω λοιπόν. Οι δαίμονες, λέει, φταίνε. Οι δαίμονες προσπαθούν να μας κάνουν να αμαρτήσουμε. Εντάξει, το καταλαβαίνω. Όταν δεν το καταφέρνουν οι δαίμονες να σε κάνουν να αμαρτήσεις, τότε κάνουν το επόμενο στρατήγημα. Σε κάνουν να κρίνεις και να κατακρίνεις. Εάν σε κάνουν να αμαρτήσεις, χαλάλι τους. Μπορεί να γλιτώσει πιο εύκολα. Αλλά εάν δεν το καταφέρεις να αμαρτήσεις, δεν το καταφέρουν αυτό, να πούμε να φάει τραυγό άλλος, δεν το καταφέρουν, θα έλεγε δόξα σε ο Θεός, κρατήθηκα. Ναι, αλλά άμα μάθαινε ότι ο διπλανός του έκανε έτσι στην ομελέτα και έφαγε, τότε θα έλεγε εγώ κρατήθηκα και αυτός δεν κρατήθηκα. Άρα αμέσως ο άλλος διάολος τον στέλνει να πάει στην κατάκριση. Με καταλάβατε πώς είναι? Θα σε πιάσει. Άμα δεν έχεις πνευματικό, άμα δεν ξέρεις τον τρόπο και τα λοιπά και τα λοιπά, δεν σου φτάνει η ηθική, μάτια μου, διότι και το αυγό να φας με την ηθική δεν θα σου πει κανείς τίποτα. Και το κρέμα να βάλεις και να τρως σου πει κανείς τίποτα. Γιατί τι θα σου πει? Η ηθική έχει το εξής. Μα αφού δεν έβλαψα κανέναν, δική μου υπόθεση ήταν. Αυτό έχει η ηθική. Δεν υπάρχει δική μας υπόθεση. Είμαστε ένα σύνολο. Εάν νηστεύουμε εμείς, σώζουμε και αυτούς που δεν νηστεύουν. Εάν προσευχόμαστε εμείς, σώζουμε και αυτούς που δεν προσεύχονται. Εάν εμείς ελεούμε, η ελεημοσύνη μας, ο Κύριος την παίρνει και σε έναν άνθρωπο που δεν έχει κανέναν, όταν πέθανε για να τον ελεήσει, λέει, ο Παπαβαγγέλης θα το δώσει όλο. Πάρ' τώρα, έλα, βρέστε του κάτι, βρε το μνημόνευσε ο παπάς, άντε βοηθάτε και οι αγγέλοι και ο αγγελός του και οι άγγελοι. Γιατί και οι άθεοι έχουν αγγέλους, αλλά δεν έχουν. Γιατί εσείς λέτε ότι ο κάθε χριστιανός έχει άγγελο, ναι. Και αυτοί οι λαοί που δεν πιστεύουν στον Χριστό, κάθε λαός έχει έναν άγγελο. Το ξέρω, γέροντας. Όλοι οι λαοί, ο κάθε λαός έχει έναν άγγελο. Το έχει βάλει ο Χριστός. Όταν πεθάνει λοιπόν ένας Πέρσης, ο άγγελος του λαού των Περσών μεσητεύει στο Θεό υπέρ αυτών των πατέρων. Υπέρ του ανθρώπου που πέθανε χωρίς να έχει άγγελο. Σε εμάς ποιοι μεσητεύουν στο Θεό? Μεσητεύει ο άγγελος εκείνος που τον βαφτίστηκε και του τον έδωσε ένας βαφτίσεως. Μεσητεύει ο άγγελος του γένους μας και μεσητεύουν και οι άγγελοι ποιον? Όλων αυτών που βαφτίσατε. Όποιον βαφτίσατε, που πήρανε άγγελο στη βάφτιση, λένε οι Άγιοι Πατέρες, προστρέχουν στο Θεό οι άγγελοι όλων αυτών την ώρα που βγαίνει η ψυχή. Γι' αυτό λέει τις αγγέλης. Το πήρανε οι άγγελοι δεν το πήρε ο άγγελος, το πήρανε άγγελοι την ψυχή του Λαζάρου. Δεν λέει. Λοιπόν, δεν είναι έτσι, γιατί είχε κάνει καλά και ο Λάζαρος με την υπομονή του, με την ακατάκριτο. Ο Λάζαρος που καθόταν εκεί στου φτωχού, στου πλούσιου την πόρτα, δεν είπε ποτέ ανάθεμα το βρωμιά, δεν μου δεις κάτι να φάω. Δεν το είπε αυτό. Καθότανε εν σιωπή, με υπομονή κτλ. Και αν του λέγανε να δώσεις λίγο νερό, θα έλεγε όσο νερό θέλεις. Έλα πάρε. Αυτός ήταν ο Λάζαρος που πήρε αυτό το όνομα από τον Χριστό μας. Ακατάκριτος. Πάμε παρακάτω. Μερικοί, λέει, δεν μπορούν να γίνουν γνωστοί. Είπαμε τις αιτίες. Όχι, έχουμε πει που είμαστε σίγουροι τι μας παρακινεί να κατακρίνουμε. Είναι λοιπόν η πρώτη, είναι το δεύτερο. Η κατάκριση είναι γνώρισμα των μνησικάκων και ζηλιάριδων. Να το ξέρετε αυτό. Άρα οι μνησίκακοι και οι ζηλιάριδες εύκολα πορεύονται προς την κατάκριση. Μνησίκακος τι σημαίνει? Να θυμάται το κακό που του έγινε. Αυτός, και ζηλιάρης ποιος είναι αυτός? Αυτός έχει το φθόνο και έχει ζήλια και λέει αυτός γιατί να το έχει αυτό? Γιατί το παιδί του να περάσει το πανεπιστήμιο. Καταλάβατε, τα ξέρετε πώς είναι και στις μικρές κοινωνίες, αλλά είναι και στα πνευματικά αυτό το πράγμα. Μην νομίζετε. Πόσα κακά έχουν γίνει, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Ακόμα και στα μοναστήρια. Βράζει το καζάνι με αυτό τη ζηλία και τη μνησικακία. Είναι πολύ μεγάλος αγώνας για να φύγει αυτή. Μερικοί, λέει, άνθρωποι που δεν μπορεί να γίνουν γνωστοί με την ευλάβειά τους, προσπάθησαν να γίνουν γνωστοί έστω με την κακία τους. Προσέξτε, μέχρι εκεί μπορεί να φτάσει ο άνθρωπος. Και άλλοι πάλι που
γέμισαν την ψυχή τους από φθόνο, προσπαθούν να βρουν αφορμές για να συκοφαντήσουν όσους προοδεύουν στην αρετή. Άρα έχουμε να κάνουμε με το κακό σε όλο το μεγαλείο. Είναι βασικές αμαρτίες. Ερχόσαστε και λέμε πώς πάτε, καλά λέει πάτερ, ναι. Ωραία, τι άλλο, μήπως κοιτάζεις κανέναν άντρο, όχι πάτερ, μήπως εσύ τι καμιά γυναίκα, όχι πάτερ και τα λοιπά. Μετά λέει, τι κάνεις, την πεθερά σου την αγαπάς, αχ πάτερ, τι μου κάνει κάθε μέρα. Λέει ο πάτερ τώρα, θα μου φέρει πρόσφορο, δεν θα μου φέρει πρόσφορο, τι θα γίνει, μην χάσω και το πρόσφορο. Της λέει λοιπόν, κυρία μου, καλή μου, δεν πρέπει να εντάξεις με. Μα πάτερ να σου πω τι μου έχει κάνει, λέει ο πάτερ, για πες μου. Από εκεί και πέρα όταν ο άνθρωπος δεν καταλαβαίνει και πολλές φορές και εμείς οι πνευματικοί δεν καταλαβαίνουμε, μπορούμε να παρασυρθούμε στην κατακρισάρα. Εγώ πήγα μια φορά στον Παπαεφρέμ του Κατουνακιώτη, έμενα κάποια βραδάκια εκεί πέρα, με πολύ χαρά, με βάζανε σε ένα μπαούλο, δηλαδή μην φανταστείτε δεν είχαν κρεβάτια και αυτά, και είχα πάει τότε στη Ρωσία το 1988 επί Γκορμπατσόφ. Λοιπόν και είδα να βαφτίζουν χιλιάδες ανθρώπους με ραντισμό και ουχή με βάφτισμα. Με ραντισμό. Και όταν πήγα στον Παπαεφρέμ του λέω, Παπαεφρέμ καλέ μου, το και το στη Ρωσία. Και λέει Παπαεφρέμ, μα το επιτρέπει αυτό ο πατριάρχης τους. Λέω φαίνεται το επιτρέπει. Την άλλη μέρα το πρωί που σηκώθηκα, η τσαντούλα μου βρισκότανε στην πόρτα, είχε ένα πράγμα εκεί έτσι, βρισκότανε στην πόρτα και μου λέει, όπως είσαι φύγε. Γιατί να φύγω? Γιατί εχθές μου είπες κάτι για τον πατριάρχη της Ρωσίας και εγώ τόλμησα και είπα κρίση και όλη τη νύχτα εγώ δεν μπορούσα να προσευχηθώ. Πάει η προσευχή, μου πήρες την προσευχή, με παρέσυρες στην κατάκριση και επειδή εγώ δεν είμαι ακόμα εντάξει να το καταλάβω αμέσως, με παρέσυρες λοιπόν. Δεν θα ξαναπατήσεις εδώ διότι με παρέσυρες στην κατάκριση. Μα δεν είπα ψέματα, την αλήθεια που είδα είπα. Αυτό είναι για τους θεούς τους χριστιανούς που μέρα νύχτα κρατάνε ένα δευτέρι και λένε ο πατριάρχης εκείνο, ο άλλος εκείνο, ο άλλος εκείνο, ο άλλος εκείνο, ο άλλος εκείνο. Μπορεί σωστά να τα λένε. Ο τρόπος όμως και μπορείς να προσευχηθείς, μήπως προσευχήθηκες προτού να το πεις? Ποιος προσεύχεται προτού να το πει? Γιατί αν προσευχόσουν λένε οι πατέρες προτού να ανοίξεις το κουλό στο στόμα να το πεις, τότε η προσευχή θα σου λέγε πού πας ρε κακομοίρη. Πού πας, κάτσε εκεί που είσαι, κάτσε κάτω από την μπάρα. Το θυμάστε να σου λέγε, κάτσε κάτω από την μπάρα. Αυτή είναι η μπάρα. Η μπάρα είναι να σου πέσει το κεφάλι, κάτσε κάτω από την μπάρα. Πρόσεξε. Θες να πας στον παράδεισο? Είναι πάρα πολύ απλό, λένε οι πατέρες, να πας στον παράδεισο. Πάμε λοιπόν. Ο δεύτερος τρόπος λέει ποιος είναι? Ο δεύτερος τρόπος για να μας παρακινεί, τι μας παρακινεί για να κατακλείσουμε? Ο δεύτερος τρόπος είναι να νομίζει κάποιος ότι προόδεσε σε κάποια αρετή και απαιτεί να τον ακολουθούν οι άλλοι. Λέει η γυναίκα, άντρα μου, εγώ πάω κάθε Κυριακή στην εκκλησία. Καλά λέει αυτός. Σε παρακαλώ, έλα να πάμε μια Κυριακή και εσύ το πρωί στην εκκλησία μαζί, να μας δουν ότι είμαστε ζευγάρι, να πάμε μαζί. Μας βλέπουν όταν βγαίνουμε. Αρχίζει αυτή. Τι πιστεύει? Ότι είναι καλύτερη από τον άντρα επειδή πάει στον όρθρο. Το καταλάβατε? Αυτό, ρε καημένος, θες καεί και εσύ, Την ευχή σας. Το είπες του ναι. Να μην σας πω τα υπόλοιπα, καταλαβαίνετε. Πώς το βλέπετε, τώρα ξεδιπλώνετε το λιτάριο, θα πάμε μέχρι εκεί πέρα. Θα λέτε σε όλα, μα τα κάνουμε όλοι αυτά, τα κάνουμε όλοι. Ορθρίζοντες. Θα σου λέει μπουρου. Λοιπόν, τι σημαίνει, είτε μπήκε, είτε δεν μπήκε, είτε τον είδες, είτε δεν τον είδες, δεν σε νοιάζει. Άρα υπάρχουν, λέει, μερικοί, οι οποίοι, λέει ο Βαστορόφθεος, γι' αυτό δεν προκόβουμε στο αγαθό, γιατί άμποτε γίνει και προχωρήσουμε έστω και λίγο στο αγαθό, απαιτούμε από το διπλανό μας να κάνει το ίδιο με το να λέμε. Πρέπει να κάνει αυτό. Γιατί δεν έκανε αυτό? Πού το ξέρεις? Μια διαδρομή είναι οι ανθρώποι. Δεν είμαστε όλοι ούτε στην αρχή, ούτε στην πρώτη μέρα, ούτε στο μέσον, ούτε στο τέλος.
Μην κοιτάς αυτόν που συναγωνίζεται και μένει πίσω. Να σου πω και κάτι άλλο. Υπάρχει του Αβά Ισαΐα, ο γέροντας το ξέρει αυτό. Στο Άγιον Όρος, όταν θέλουν να περπατήσουν κάποιοι να ανεβούν ένα βουνό, λέει ο ηγούμενος, ο γέροντας, ποιος είναι ο πιο κουτσός, λέει ο Κώστας. Κώστα πήγαινε μπροστά και λένε οι άλλοι, μα γέροντα αυτός μας κατάει πίσω. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι δεν έχεις αδερφότητα. Πρέπει να δώσει το ρυθμό ο κουτσός πως θα πάνε οι υπόλοιποι οι καροποδαράτη. Ενώ εσείς τι λέτε? Εμείς θα δώσουμε το ρυθμό και ο κουτσός άμα θέλει ακολουθάει. Αβάς Ισαΐας, θα πάει μπροστά ο αδύνατος άνθρωπος να δώσει το δρόμο πώς θα πας, πώς θα περπατήσουμε. Τα βλέπετε? Έχουμε καμιά σχέση? Τώρα που σας τα λέω αυτά το σκεφτόστε και λέτε, μα τι λένε οι Άγιοι? Δηλαδή, προσέξτε τώρα, θα μείνει, είναι ηθικό, θα πούνε, να μείνουν πίσω τα ξεφτέρια μας που κάνουν τις πράξεις στον αγέρα και για ένα παιδάκι που είναι λίγο αυτιστικό θα μείνει όλη η τάξη πίσω? Έτσι κάνουν. Έτσι δεν είναι? Δεν το δέχονται, δεν το αγαπάνε, δεν το αγκαλιάζουν και δεν ξέρει ότι μπορεί το τέταρτο του παιδί να είναι αυτιστικό αυτός που τα λέει αυτά, ούτε το εγγόνι του που είναι αυτιστικό είναι ομοφυλόφιλος, γιατί έχουμε και τέτοια. Οι χριστιανοί νομίζουν ότι οι ομοφυλόφιλοι στα ξένα σπίτια, όχι στα δικά τους. Και με παίρνουν κάτι μανάδες από διάφορα μέρη. Πατρε Ευάγγελε, τι πάθατε, λέω. Λέει, έχω βάσανα, τι βάσανα. Εγώ λέω, θα έχει κανέναν καρκίνο, θα έχει έναν όγκο στον εγκέφαλο, ο Θεός να φυλάει. Το παιδί μου, Πατρε Ευάγγελε, θα πάει στην κόλαση. Ο Χριστέ μου, πού το αποφάσισες εσύ για να πάει το παιδί στην κόλαση? Μα τι είσαι εσύ, σε πήρε ο Χριστός ζυγαριά? Εγώ τα ξέρω τι θα μου πει. Το ξέρω. Πατρε Ευάγγελε, το παιδί μου είναι αυτό. Λέω, εσύ την δική σου αμαρτία να ξομολογέσαι. Δεν με παίρνεις τηλέφωνο να μου λες την αμαρτία του παιδιού σου. Και το πρόβλημα είναι εσύ σε τι συμμετοχή βαθμό είχες. Τώρα 3 τη νύχτα αυτά, Παπαδιά μου λέει, κρυέστε να φύγει εδώ πέρα. Λοιπόν, δίκιο δεν είναι, 3 τη νύχτα της ήρθε. Γιατί του έπιασε το ίντερνετ η καλή μάνα. Οι ελληνίδες μάνες, άμα δεν παρακολουθούν των παιδιών τους να μην πω, λοιπόν δεν είναι μανάδες. Αυτή λοιπόν μπήκε στα ίντερνετ 3 τη νύχτα και βρήκε. Δηλαδή πόσα αμαρτίες έκανε. Ποιος έβαλε σένα να κοιτάξει? Δεν είναι. Θα μου πείτε, μα το παιδί μου, μα το παιδί σου το έχει πάθει καλή μου τώρα. Δεν είναι. Έπρεπε πιο νωρίς να πεις, να πας στους γεροντάδες να πεις ποιος τρόπος υπάρχει. Τι θα κάνω? Και τι θα κάνεις? Να αφήσεις το αρσενικό, να είναι και λίγο αρσενικό στο σπίτι. Μην το ευνογίζεις το αρσενικό, διότι τότε ο κανακάρης σου δεν θα έχει από πού να διδαχθεί ποια είναι η διαφορά του αρσενικού με το θηλυκό. Όταν της το είπα αυτό, κρακ, μου το έκλεισε. Δεν ήταν έτοιμη, καταλαβες, δεν είναι έτοιμη να δεχτεί την ευθύνη της κι αυτή για το θέμα, αλλά το μόνο που είχε κατακρίνει το παιδί της μέσα, θεωρούσε ότι δεν έχει καμία ευθύνη για αυτό που συμβαίνει, μπορεί να μην έχει γυναίκα. Εγώ δεν έχω απόψεις, δεν με ενδιαφέρει με αυτό. Μπορεί να μην έχει, αλλά δεν μπορεί να μιλές αφού δεν προσευχήθηκα για το παιδί μου, για όλα τα θέματα του παιδιού μου, τουλάχιστον αφού δεν προσεύχομαι σωστά, φταίω για το τι είναι το παιδί μου. Βλέπετε, ενώ νομίζατε ότι είναι απλό το κεφάλαιο. Το κεφάλαιο είναι τόσο δύσκολο που θα ακούσετε παρακάτω μερικά θέματα να δείτε τι στάση θα κρατούσαμε εμείς. Ποιες είναι οι αιτίες της καταραλιάς? Λοιπόν, οι αιτίες της καταραλιάς είναι η εξαντικειμενοποίηση της αμαρτίας και της αρετής. Δηλαδή, η αμαρτία είναι μετρητή, μετριέται. Και η αρετή μετριέται. Στο Χριστό η αμαρτία δεν μετριέται και η αρετή δεν μετριέται. Όποιος πιστέψει ότι γίνεται αντικειμενικό πράγμα και μπορεί η αμαρτία να μετρηθεί όπως μετριέται στο ζύγι και λέμε 10 γραμμάρια και 20 γραμμάρια και 30 γραμμάρια, οι πατέρες τι λένε? Τόσο λάθος όλο το ποτήρι το καλβιλητήριο. Έτσι είναι γεροντά μου, καλέ. Πατέρα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Πατρε Μάξιμε, που είσαστε εδώ πέρα. Διότι αυτά είναι καλογερικά περισσότερο, αλλά δεν είναι καλογερικά. Όλος ο κόσμος πρέπει να γνωρίζει αυτό το πράγμα. Η αμαρτία, αδερφοί μου, δεν αντικειμενικοποιείται να τη μετρήσεις και η αρετή να τη μετρήσεις. Πρώτον, λοιπόν, πάμε τώρα σε ένα θέμα. Πώς γίνεται αυτή η περίφημη εξαντικειμενοποίηση της αμαρτίας. Ο Αββάς Αρσένιος απέφευγε στις συντυχίες με τους άλλους αδελφούς και προτιμούσε τη μόνωση και τη σιωπή. Δεν ήθελε κουβέντες, ήθελε μόνωση και σιωπή. Ο Αββάς Μωυσής, ο οποίος ήταν ληστής και λίστευε και σκότωνε και είχε έκλεβε πρόβατα, τι γινότανε, και μια φορά
ο κακομοίρης όταν έγινε καλόγερος πήγανε κάτι ληστές να τους κλέψουν. Και λέει ο ηγούμενος, πρόσεξε, του κάνει. Για να του θυμίσει ότι επειδή ήταν γεραίος και γερός, μην πάει και τους χτυπήσει τους ληστές. Την πρώτη φορά το κατάφερε. Τη δεύτερη φορά, την τρίτη του λέει. Δεν μου λες ρε γέροντα, του λέει, αυτό το βιβλίο που διαβάζεις μόνο αγαπή στον πλησίο σου έχει. Δεν έχει τίποτα καλύτερο. Πετάγεται ένας καλόγερος και λέει, ο Μωυσής λέει, οφθαλμόν αντί οφθαλμού και οδόντα αντί οδόντος. Λέει λοιπόν ο Μωυσής, εγώ θέλω να πάω με τον Μωυσή. Κράτα τον Χριστό σου και εγώ θα πάω με τον Μωυσή. Γιατί ήταν απλή καρδιά. Όμως κατάλαβε ότι είχαν δίκιο οι γεροντάδες. Δεν πάμε με τον νόμο του Μωυσέως. Αυτά τελειώσανε. Προσέξτε τώρα. Ο Μωυσής λοιπόν έγινε φιλόξενος και εγκάρδιος. Ο Αγάθωνας δεν μιλούσε και δεν δεχότανε. Ο Μωυσής έγινε εγκάρδιος και φιλόξενος. Οι πατέρες βρήκανε σε δυσκολία. Ποιος είναι ο δρόμος τώρα, τι να κάνουμε? Δηλαδή θέλησαν να μετρήσουν την αρετή του καθενός. Ποιος είναι ο πιο ενάρετος? Αυτός που είναι κλεισμένος μέσα και δεν μιλάει, ή ο άλλος που είναι φιλόξενος και εγκάρδιος? Και τότε λέει, παρακαλέσανε το Θεό και λέει, Κύριε δείξον μη το πράγμα. Ποιος είναι ότι ως μεν φεύγει για το όνομά σου, ο ένας κρύβεται για το όνομά σου και ο άλλος, ακούστε τη μία ωραία λέξη, εναγκαλίζεται για το όνομά σου. Και οι δύο, ο ένας φεύγει για το όνομά σου και ο άλλος εναγκαλίζεται για το όνομά σου. Και τότε λέει, είδε αυτός που προσευχότανε ένα καράβι πάνω στον Νείλο, ποταμό. Λοιπόν, και ιδού εδείχθη αυτό δύο πλοία. Ένα πλοίο στο οποίο ήταν ο Αβάς Αγάθωνας και ένα άλλο πλοίο όπου ήταν ο Αβάς Μωυσής. Και θεωρεί τον Αβά τον Αρσένιος και θεωρεί τον Αβά Αρσένιον και το πνεύμα του Θεού πλέον εν ησυχία. Είδε το πνεύμα του Θεού, ο Αβάς ο ένας ήταν στην ησυχία. Και ο Αβάς Μωυσής ήταν σε άλλο πλοίο και οι άγγελοι του Θεού πλέοντες εις ένα, αυτό μαζί του ήταν οι άγγελοι, προσέξτε λέει, εψώμιζον αυτόν με λικυρίδας. Τον ταΐζανε στο στόμα τηγανίτες με μέλι. Διάλεξε και πάρε. Τι σου κάνει? Δεν θα κρίνεις, δεν θα μετρήσεις την αρετή, δεν θα πεις αυτός είναι καλύτερος και αυτός είναι λιγότερο. Το ίδιο είναι και για τις αμαρτίες. Λέει ο Αβασδωρόθεος, θυμάμαι ότι άκουσα κάποτε το εξής. Ένα πλοίο με εχμαλώτους έφτασε σε κάποια πόλη. Εκεί ζούσε μια αφιερωμένη Αγία γυναίκα, καλογριά. Ήταν τότε τα μοναστήρια δεν είχαν ακόμα των καλογραιών πηχτεί τόσο πολύ όπως είχαν πηχτεί τα αντρικά και οι καλόγριες ήταν κοντά στα σπίτια τους. Ήταν ασκήτριες κοντά στα σπίτια των γονιών τους κτλ. Για να προστατεύονται από τα αδέρφια τους. Να ξέρετε ότι τέτοιο μοναχισμό, ειδικά στην Αττική και σε άλλα μέρη, είχαμε από την ημέρα που πατήσαν οι Γερμανοί στην Ελλάδα. Οι οικογένειες πήρανε τις καλογριές που ήσανε σε μοναστήρια, τις φέρανε στα σπίτια τους και τις είχανε για να τις προστατέψουν, καταλαβαίνετε, από οτιδήποτε άλλο. Και έτσι πολλά μοναστήρια γυναικεία υποχωρήσανε. Μείνανε τα αντρικά. Να το ξέρετε αυτό. Διότι αυτό είναι μια διάκριση εκείνη τη στιγμή που έπρεπε να δράσουμε με αυτόν τον τρόπο. Έτσι λοιπόν ζούσε μια αφιερωμένη γυναίκα και πρόσχε τον εαυτό της. Όταν έμαθε ότι ήρθε ένα καράβι που είχε απάνω δούλους, πώς το λένε αυτούς που τους είχαν πιάσει, λέει δεν πάω κι εγώ να αγοράσω ένα κοριτσάκι, να το πάρω, δεν θα το έχω δούλα, να το έχω, να του διδάξω τον Χριστό κτλ. Και πήγε και το αγόρασε και είπε την παίρνω και την ανατρέφω όπως εγώ θέλω, ώστε να μην γνωρίζει καθόλου την κακία του κόσμου. Εκεί στο καράβι υπήρχαν δύο κοριτσάκια που τα πουλούσαν. Το ένα κορίτσι το πήρε η καλογριά και το άλλο κορίτσι το πήρε η πόρνη της περιοχής. Λέει και αυτή, δεν πάω να πάρω κι εγώ ένα κοριτσάκι, να του μάθω την τέχνη της πορνείας, να το έχω μαγειράσω, να με βοηθάει, να το βγάλω στο κλαρί και εγώ να με φέρνει τα λεφτά, να ζω, να είμαι η τσατσά και εγώ να... Έτσι τα είπε. Μην βλέπετε που τα λέμε πιο ωραία. Αυτό είπε, εγώ να τα παίρνω κτλ. Και μόλις έφυγε ο καπετάνιος από το σπίτι της Αγίας Γυναίκας, πριν προλάβει να προχωρήσει, συναντά αυτή τη θεατρίνα τέλος πάντων και το αγόρασε. Δεν μου λέτε τώρα, ποιος θα μετρήσει την αρετή της καλής και ποιος θα μετρήσει την αρετή της κακής, της αλληνής? Ποιος μπορεί να τη μετρήσει? Ποιος μπορεί? Ο Θεός δεν επέτρεψε και τα δύο. Ο Θεός το επέτρεψε. Εσύ θα κρίνεις ότι αυτή ήταν πόρνη και η άλλη ήταν καλογριά? Ή αν κάνει μια αμαρτία αυτή που την πήρε η Αγία Γυναίκα, θα ζυγιστεί το ίδιο με την άλλη που έζησε μέσα στη...
Λοιπόν, το καταλαβαίνετε. Υπάρχουν εκατομμύρια λεπτομέρειες για τις οποίες ο Βαγγέλης είναι αυτός που είναι. Ο Κώστας είναι αυτός που είναι. Δεν τις ξέρεις. Δεν ξέρεις τι πέρασε. Δεν ξέρεις τι πέρασε. Εγώ να σας πάω αυτό το πράγμα που σας είπα προηγουμένως. Δεν ξέρεις αν μέσα στη σκυλιά της μάνας του οι θυλοποιητικές ορμόνες του εγκεφάλου ήσαν περισσότερες από τις αρενοποιητικές. Δεν το ξέρεις εσύ. Ο μόνος που το ξέρει είναι ο ετάζοντας καρδίας. Αλλά εμείς ξέρουμε ότι αυτός που θα ασκηθεί και θα αγωνιστεί θα πάει στη βασιλεία των ουρανών. Ο άλλος, άμα δεν τα καταφέρει, που θα πάει, δεν το ξέρουμε εμείς, δεν το πεις εσύ, ούτε εγώ, ούτε οι παπάδες το πούν αυτό. Ο ερχόμενος ο Κύριος θα κάνει κρίση και πάσα η κρίση δόθηκε το ιό. Ο ιός δεν κρίνει κανέναν, εκτός την ώρα που θα τελειώσει η πανηγύρις. Όταν τελειώσει το πανηγύρι και τότε θα μαζευτούν αιώνα, τότε θα κρίνει ο ιός. Εκτός που θα πάνε μερικοί θεούσοι από εμάς, θα μου λένε, Κύριε, έχεις πει αυτή η αμαρτία να πας στην κόλαση. Και θα του πει, δεν σε πήρα γραμματέα, κοίταξε τα δικά σου και μην κλαις άλλο πεθαμένο. Κοίταξε, ο καθένας έχει πεθαμένο τον εαυτό του. Μου λέτε, ομιγέννητο, είμαστε στο σπίτι και πέθανε η μάνα μου εμένα. Και στο διπλανό σπίτι πέθανε και μια άλλη μάνα φίλου μου. Θα αφήσω τη μάνα μου να παρακλάψω την αλληλινή, όπως λένε οι πατέρες. Όνομα του Θεού, αφού ο καθένας έχει πεθαμένο δικό του. Θα πάει να κλαίσει τον άλλον ή να κατακρίνει τον άλλον. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Προχωρούμε. Λοιπόν. Πάτερ μου, μια μικρή διακοπή να πιεις λίγο νερό. Τι θέλεις. Η κυρία Μαυρίδου πρέπει να φύγει. Κυρία Μαυρίδου, την ευχαριστώ μόνο που έρχεται. Να δώσετε και τον Όλυμπο το λεύκομα στον πατέρα Ευάγγελο. Ελάτε. Ευχαριστώ. Να σκοθώ όρθιος δηλαδή, Βέβαια. Εντάξει, είστε των ασωμάτων. Κυρία Μαυρίδου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάντοτε ερχόσαστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε καλά. Ωραία. Ο Όλυμπος έχει μια συνέχεια ιστορία. Και καθίστε λίγο. Και ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Μπρουσκέλη, ελάτε να δώσετε την Ομήρου Οδύσσια. Είναι προσφορά από το βιβλιοπωλείο Μάτι στον ομιλητή μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κοιτάξτε, αυτά έπρεπε να τα ξέρουν απ' έξω. Οι Έλληνες αυτό το βιβλίο πρέπει να το ξέρουν απ' έξω. Όπως ο Αλέξανδρος κοιμόταν και το έβαζε προς κεφάλι, έτσι έπρεπε να είχαμε. Δεν θέλετε την Παλαιά Διαθήκη, την Καινή δεν πειράζει. Τουλάχιστον έχετε αυτό να μάθετε νέο ήθος. Ήταν εξαιρετικά όλα και επιδραστικότατα. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πατέρα Παύλε, ελάτε παρακαλώ μπροστά. Υπάρχουν δύο θέσεις. Ελάτε. Συνεχίστε, πατέρα Ευάγγελε. Λοιπόν, τα αμαρτήματα των ανθρώπων άλλα είναι ακούσια και άλλα είναι εκούσια. Άλλα γίνονται δηλαδή από κακή πρόθεση. Διαφορετικά κρίνονται αυτά που είναι κατά λάθος και τα οποία συγχωρούνται και διαφορετικά λαμβάνουν κρίση τα αμαρτήματα που ξεκινούν από την κακή προαίρεση. Παραδείγματος χάρη, αμάρτησε γιατί από την αρχή είχε με πολύ κόπο ανατραφεί κάποιος, γεννήθηκε από γονείς άδικους, ακούγοντας βρώμικα λόγια, βλέποντας άδικες πράξεις. Ο άλλος δεν το είχε αυτό, είχε πολλές αφορμές για να καλλιεργηθεί στην αρετή. Ανατρέφτηκε με σεμνότητα, με καλές συμβουλές των γονιών του, με δασκάλους που του μάθαναν το σωστό, με παρακολούθηση πνευματικών μαθημάτων, με δίαιτα, νηστεία δηλαδή, που έπρεπε να υπάρχει πάντοτε και με την οποία παιδαγωγείται η ψυχή και η αρετή. Και μετά από όλα αυτά παρασύρθηκε και αυτός από την αμαρτία. Ο πρώτος θα κατηγορηθεί ότι δεν έκανε σωστή χρήση των αφορμών για τη σωτηρία που έχει σπείρει ο Θεός των ανθρώπων. Ο δεύτερος θα κατηγορηθεί γιατί πρόδωσε την τόση βοήθεια που έλαβε και από προσεξία παρασύρθηκε στο βίο αυτό. Προσέχετε δηλαδή, υπάρχουν άνθρωποι που δεν πήραν ίσως αυτά που πήρατε εσείς. Και υπάρχουν άνθρωποι καημένοι που πήραν πάρα πολλά πράγματα. Το χειρότερο είναι αυτός που θα προδώσει όλη αυτή την ειδική, έτσι, αυτό το ειδικό που είχε ο Θεός να τον βοηθήσει, τους δασκάλους κτλ. Το καταλαβαίνετε αυτό το πράγμα. Η τρίτη αιτία, η δεύτερη αιτία είναι που κάνουμε αιτίες καταλαλιάς, είναι η νομικίστικη θεώρηση της χριστιανικής ηθικής επιταγής. Αυτό που λένε αυτή η ηθική. Τι σημαίνει αυτό? Από το Θεό επιβάλλεται περισσότερο σαν κώδικα συμπεριφοράς παρά ως τρόπο ζωής. Λένε μερικοί ότι εμείς έχουμε δόγματα. Τα δόγματά μας είναι ζωή για την Εκκλησία. Δεν είναι ένα δόγμα έτσι. Ας πούμε το αϊπάρθενο της Θεοτόκου. Η ενσάρκωση του Θεού. Είναι συγκεκριμένο. Αυτό μας βοηθάει να έχουμε ένα ήθος από εκεί και πέρα.
Βάσει αυτού το δόγμα είναι ζωή, είναι το δόγμα. Γι' αυτό αυτά τα τελευταία που βλέπετε και λέτε και τα λοιπά πρέπει να ξέρετε κάτι. Υπάρχει πρώτα η πίστης και μετά το βάπτισμα. Όχι το ράντισμα, το βάπτισμα. Πρώτα είναι η πίστης και μετά είναι το βάπτισμα. Γι' αυτό όταν πάνε τα παιδιά και τα φέρνετε στην εκκλησία, πρώτα λέμε το πιστεύω και μετά τα βαπτίζουμε τα παιδιά. Ιδάλλως, άμα δεν μας ενδιαφέρει η πίστη, τα βαπτίζουμε κατευθείαν. Η πίστη στερεώνει το βάπτισμα. Και το βάπτισμα λέει ποια είναι η πίστη. Προσέξτε αυτά τα δύο πράγματα. Και βάπτισμα, όχι ραντισματάκι, βάπτισμα στο όνομα του Πατρός, Μπλουμ, και του Ιού και του Αγίου Πνεύματος. Αυτό είναι βασικό. Αυτό όμως δεν είναι νομικιστικό πράγμα. Αυτό είναι το δόγμα που θα παράξει τη ζωή της Εκκλησίας. Και θα έρθει και το Άγιο Πνεύμα και θα σφραγίσει πίστη, βάπτισμα και χρήσμα. Αυτά τα τρία μυστήρια τα οποία θα στερεώσουν τον άνθρωπο και που εξαιρουμένου του χρήσματος, το πρώτο, το βάπτισμα, δεν είναι ανεξίτηλο στον άνθρωπο. Το χρήσμα μπορεί να το χάσουμε με διάφορα πηγαίνουν στο διάβολο κτλ. Αλλά η Εκκλησία πάλι είναι μάλλον. Αλλά γενικώς σαν να είναι ανεξίτηλα αυτά τα τρία. Δεν γίνεται κάτι για να φύγουν. Αλλά προηγείται η πίστη. Προσέξτε. Άρα χρειάζεται ορθή πίστη. Άρα ρωτάς, εκεί που σε βαπτίσανε έχουν την πίστη? Αυτό είναι. Αφού έχουν την πίστη, μετά κάνουν το βάπτισμα και μετά το βάπτισμα έχουμε και το χρήσμα. Αλλά προηγείται η πίστη. Δεν είναι ότι επειδή το βάφτισε στην τριάδα τέλειωσε υπόθεση. Όχι. Να μην σου πω ότι και ποιος βαφτίζει και πού βαφτίζεσαι, καθορίζουν ακριβώς ότι είσαι Ορθόδοξος Χριστιανός ή δεν είσαι Ορθόδοξος Χριστιανός. Διότι, ξέρετε, καταλαβαίνετε, είστε έξυπνοι άνθρωποι, πρέπει κάποια στιγμή με πολλή ευγένεια και με πολύ ωραίο τρόπο να λέμε αυτά τα οποία λένε οι πατέρες. Όπως τα λέει αυτός εδώ πέρα. Το καταλάβατε? Έτσι. Πάμε τώρα. Η αντινομικίστικη θεώρηση κώδικα συμπεριφοράς. Ο πιστός βλέπει την αμαρτία με συμπάθεια και τον αμαρτωλό με αρκετή δόση ζήλιας. Στη σημερινή εποχή, να ξέρετε, υπάρχουν χριστιανοί και παλιά που λένε «Αχ, τι ωραία που αμαρτάνει ο Κώστας, ρε παιδάκι μου, πώς θα ζήλευα και εγώ να κάνω και εγώ τα ίδια, αλλά δεν μπορώ, διότι άμα θα πάω στην κόλαση». Με τέτοιο πράγμα στο Θεό δεν πας. Αυτά είναι δικηγορίστικα πράγματα. Στο Θεό πας και λες «Ρε, σ' αγαπάω, ρε. Και ό,τι μου πεις θα κάνω». Λένε οι άλλοι «Κάψου». Του λέει η γυναίκα του «Θα σε κάψω». Λέει αυτός «Δεν θα καώτσις», λέει. «Γιατί δεν καίγεσαι, ρε, αφού όλοι καίγονται τώρα, ρε. Δεν βλέπεις τη μαντά μου τάδε, το μάντα μου τάδε, τον εκείνο. Κάψου κι εσύ να σε κάψω». Και τι λέει αυτός «Δεν καίγομαι». Για δεν καίγεσαι, ρε. Γιατί ο Χριστός δεν κάηκε. Γι' αυτό δεν καίγομαι. Εγώ θα μπω σε τάφο όπως μπήκε ο Χριστός. Μα λέει δεν είναι τίποτα. Ο Χριστός θα σε βρει και από εκείνο και από τ' άλλο. Ναι, αλλά αφού η Εκκλησία μου το παρέδωσε έτσι, εγώ πάω με τη μάνα μου όπως μου τα είπε η μάνα μου. Και εσύ κάνω ό,τι θέλεις. Το καταλάβατε? Όταν σας ρωτάνε γιατί δεν καιγόσαστε, εγώ μπορώ να σας πω, έβαλα μηχανικούς και μετρήσανε πόση ενέργεια παίρνεις από το περιβάλλον όταν καίγεσαι. Όσο το ρεύμα ενός χωριού με 1000 κατοίκους το μήνα. Τόσο ρεύμα χρειάζεται ενέργεια για να καεί και να τελειώσει όλη αυτή η ιστορία ενός ανθρώπου. Το καταλάβατε? Αυτό τι σας λέγανε? Για τη φύση, για την ενέργεια, αυτοί όλοι. Έτσι δεν λέγανε? Αυτά λέγανε. Τώρα γιατί δεν μιλάτε εδώ πέρα? Άρα και πεθαίνεις και ορπάζεις με το θάνατό σου. Και όταν φυτευτεί ο Παπαβαγγέλης μέσα στο χώμα και φυτέψουν μια μυγδαλιά, μια βερικοκιά, μια πορτοκαλιά από πάνω, θα φάει από μέρα και θα κάνει την πορτοκάλια νόστιμα. Μέχρι τα πορτοκάλια θα μιλάνε και θα λένε αυτό και τούτο είναι και θα είναι γλυκόστομος. Ήταν, δεν είναι πολύ γλυκόστομος, αλλά δεν πειράζει. Εάν πάρεις τη στάχτη και της βάλεις ένα σπυρί μέσα, εκεί θα περιμένεις, δεν θα βγει απολύτως τίποτα. Άρα με αυτόν τον τρόπο βοηθάω την κτήση. Και αυτό που κάνεις εσύ δεν βοηθά. Άρα τόσο εγωιστικό το έχεις, τίποτα να μην μείνει από σένα να βοηθήσει και τους άλλους ανθρώπους. Ή τη κτήση. Δεν θα απαντήσετε όμως εσείς έτσι, γιατί δεν τα ξέρετε. Εσείς θα λέτε πάντοτε. Ο Χριστός θαύτηκε και εγώ θα θαυτώ. Όπως έκανε ο Χριστός. Τον βάλανε στο μνημείο και εγώ έτσι θα πάω. Μα Κύριε,
Δεν σου πέφτει λόγος. Εγώ έτσι θέλω γιατί ο Χριστός. Αυτό είναι που λες πίστη στο Χριστό. Έχεις εμπιστοσύνη στο Χριστό. Μα δεν θα αναστήθει, θα αναστήθει. Προσέξτε, μην παίζετε πάτε σε τραπέζια και κάνετε κουβέντες και διδάσκετε. Καθόλου μην πιάνεστε. Μην πέσετε σε τέτοιες λουμπίτσες και στα παιδιά σας και τίποτα. Αφήστε βέβαια ένα χαρτί πιο μεγάλες ότι παιδιά, προσέξτε, μην με κάψετε. Θέλω γιατί πάνε και τις καίνε. Τις καίνε χωρίς τη θέλησή τους. Λοιπόν, ξαναρχόμαστε στο θήτο. Η τρίτη αιτία είναι η υπερηφάνεια, η δικαίωση και η αποκοινωνικοποίηση. Η δικαίωση του εαυτού. Αυτό είναι μια αιτία της καταλαλιάς σε σχέση με τους άλλους. Δηλαδή, ο άνθρωπος, η διάσπαση αυτή της μη κοινωνικότητας με τον άλλον άνθρωπο, οφείλεται στην τραγική αντίληψη ότι ο άνθρωπος είναι αυτόνομος, μόνος σου. Δεν ακούτε το παιδί, όταν πάτε το παιδί και του λέτε μην το κάνεις αυτό, του λέει να σε βοηθήσω. Μόνο μου, δεν κάνει έτσι. Μόνο. Από εκεί τη στιγμή βλέπεις μόνο μου. Ποιος μόνος σου, βρε? Μπορείς μόνος σου? Και δεν το ομολογεί ότι δεν μπορεί μόνος του. Από το παιδάκι το μικρό, άρα το βλέπετε ότι είναι φυτευμένο από τα προπατορικά. Παρόλη τη βάφτισή του, η επίδραση έχει μείνει και το κλίμα γύρω-γύρω. Πάμε πάλι. Και ότι υπάρχει και ζει δίχως τη χάρη του Θεού. Το προπατορικό αμάρτημα, όποιος αυτονομεί την αρετή του, την πνευματική του ζωή κτλ., το προπατορικό αμάρτημα το ξαναεπαναλαμβάνει. Αυτά. Πάμε τώρα. Οι πατέρες απαγορεύουν την κατάκριση. Κάποτε επισκέφτηκαν το μακάριο φίλοι του, ποιον, τον Νικήτα το Στιθάτο, μέσα στη Φιλοκαλία κι αυτός. Ένας όμως από αυτούς είχε κάποια αρρώστια και χρειαζόταν να φάει κρέας και μάλιστα κρέας μικρών περιστεριών. Έτσι ο μακάριος, ο γέροντας, που ήταν γεμάτος αγάπη, διέταξε να ψήσουν πουλιά για να τα δώσουν σε αυτόν που είχε ανάγκη. Και καθώς ο άρρωστος τα έτρωγε, φανταστείτε, οι άλλοι αλάδοντο, και αυτός έτρωγε πιτσουνάκια. Φρίκ, να σε έχουν στο τραπέζι καλεσμένο. Φρίκ. Και φυσικά ένας μοναχούλης, ο Αρσένιος, που καθόταν στο ίδιο τραπέζι, δεν άντεξε, καλά που δεν το είπε, αλλά μπορεί να μην το πεις, αλλά να το κάνεις. Και έκανε. Άρα δεν είναι το στόμα μόνο. Είναι όλος σου ο τρόπος που μπορεί να κατακρίνει. Τρόποι, κολπάκια. Αυτό μπαίνει ο άντρας μέσα, κουρασμένος από τη δουλειά. Σας το έχω πει χιλιάδες φορές, το λέει και ο Λαζόπουλος να είναι καλά. Και πλένει η γυναίκα τα πιάτα, κουρασμένη. Και δεν γυρίζει να το δει και λέει: ήρθες. Ποιος άνοιξε την πόρτα και μπήκε, κυρά μου? Το καταλαβαίνετε? Αυτό τι πιστεύετε? Δεν έχει μέσα κατάκριση? Τι του λέει? Εγώ είμαι εδώ όρθια, τα πόδια μου έχουν φλεβίτες και εσύ που είχες πάει στο καφενείο ήρθες τώρα και ήρθες κι αυτή? Έχει ανάψει το καντήλι, έχει βάλει θυμίαμα και λέει: δεν πλένει τα πιάτα, αλλά μόλις τον ακούει τρέχει στον νεροχύτη για να πει τα πιάτα, ώστε όταν μπει μέσα να γυτύψεις. Ψέματα. Να σκεφτείτε, αν δεν το έχετε κάνει, πόσες φορές σκεφτήκατε να το κάνετε. Από τα γέλια σας καταλαβαίνω. Έτσι πάει. Είναι σωστά? Δεν είναι σωστά. Πώς κατακρίνουμε τους άλλους? Λοιπόν, τότε ο γέροντας όμως θέλει να διδάξει τον υποτακτικό. Δεν θα αφήσουμε τον κόσμο σε σκοτεινιά, θα τον βοηθήσουμε. Και του λέει, Αρσένιε, πρόσεχε τον εαυτόν σου και να ξέρεις ότι τίποτε από τα φαγόσιμα δεν μολύνει τον άνθρωπο. Πάντα καθαρά της καθαρής και τίποτε δεν μπορεί να λερώσει την ψυχή από όσα μπαίνουν απ' έξω. Και επειδή ήθελε να δει, ο Αρσένιος κατάλαβε τίποτα. Του λέει, για να δω Αρσένιε, του λέει, επειδή τα λιγουρεύτηκες τα πιτσουνάκια, φάει ένα πιτσουνάκι μπροστά σε όλους τώρα. Βάλ' το στο στόμα το πιτσουνάκι. Τι να κάνει ο Αρσένιος? Ο γεροντάς του το είπε. Παίρνει ο Αρσένιος τη φτερούγα, όχι τη φτερούγα. Θα πάει στο ποδαράκι, γιατί το ποδαράκι κοίταζες. Μα λέει, γέροντα, που το ξέρεις? Μα ξέρω γιατί το ήθελα κι εγώ, του λέει ο γέροντας. Πάτερ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε πατρεμάξιμα. Λοιπόν, μα λέει, το θέλω κι εγώ. Κι εγώ το ξέρω τι θέλεις. Αφάω το πάρτο. Τι να κάνουμε υποτακτικός τώρα? Για να δείξει από ένα πάθος, είναι καινοδοξία. Να δείξει τους άλλους ότι είναι ταπεινός. Το καταλάβατε? Σου λέει να πάει να νικήσει το άλλο πάθος της κατακρίσεως. Μα δεν νικούν τα πάθη έτσι. Παίρνει το κοτοπουλάκι το τέτοιο και αρχίζει ο θάνατος.
Αυτό είναι θάνατος. Το βάζει μέσα, το κλείνει το στόμα και αρχίζει να το μασάει και εκεί καταλαβαίνει τι ωραίο είναι. Και είναι έτοιμος να το καπακώσει. Και λέει ο Γέροντος, φτύστο! Φτύστο! Είναι εδώ. Είναι στον Άγιο Νικήτα το Στιθάτο. Φτύστο, του λέει. Και λέει, λοιπόν, φτύστο. Για ποιο λόγο δεν τρως το φαγητό με ταπείνωση, να κοιτάς το πιάτο σου κτλ. Ούτε εισερχόμενα, το προχωράω λίγο. Λοιπόν, και του λέει, και όμως λέει, εσύ λέει, γιατί τον κατέκρινες αυτόν που τρώει και ξέχασες αυτόν που λέει, ο μη αισθίων τον αισθίοντα μη κρινέτο. Καλόγερος είσαι, του λέει. Φτύστο τώρα. Και το φτύσε. Γιατί του είπε, σε ευχαριστώ για την υπακοή που έκανες να το πάρεις στο στόμα. Διόρθωσες με αυτό την κατάκριση και με το ξεφτύλισμα που σου έκανα και αν σε ανάγκασα οι άλλοι να σε κατεκρίνουν που είναι στο τραπέζι, γιατί και αυτοί τα ίδια είναι, μην νομίζεις, δεν έχουν προχωρήσει πνευματικά, χαρήκανε που σε ξεφτύλισα. Του λέει, δεν έχω ακόμα πνευματικά παιδιά καλά, δεν έχουν πορευτεί ακόμα στον δρόμο του Θεού, είναι ευχαριστημένοι που σε ξεφτύλισε, του λέει. Αλλά εσύ, του λέει, αυτή τη στιγμή με την υπακοή που έκανες και που το πήρες και που το έφτισες και όλα, διόρθωσες αυτό το πράγμα που έκανες έτσι και είδες τον αδελφό σου με άσχημο οφθαλμό. Οι ασκητές και η Εκκλησία και οι πνευματικοί πατέρες μας διδάσκουν ότι πρέπει να σκεπάζουμε τα αμαρτήματα των αδελφών. Και ο Ισαάκος Σύρος λέει, πρώτη είναι να χαίρεσαι με αυτούς που χαίρονται και να κλαις με αυτούς που κλαίνουν. Ποιος το κάνει? Σιγά. Μόλις χαίρονται λένε τι πήρε, 4 Rolls-Royce η μαντάμ. Πως εγώ δεν έχω μία και αυτή εκεί 4. Αυτό δεν είσαι του Χριστού. Διότι και Rolls Royce να μην έχεις μια Rolls Royce που δια της νοεράς προσευχής σε πάει όπου θέλεις. Αν το είχες εργαστεί αυτό το πράγμα, σε πάει. Τι να την κάνω, ρε, πάτε την μπροστά μου να έρθει. Δεν είναι ότι δεν τη θέλω γιατί δεν αξίζει. Καλή είναι, δεν με νοιάζει, ρε. Δεν τη θέλω γιατί έχω την προσευχή μου με την οποία πάω όπου να είναι. Ο Κύριος με τους αγγέλους με πάει έτσι ο Παπαεφρέμ, έτσι ο Εφρέμ ο άλλος, έτσι ο άλλος, έτσι ο άλλος, έτσι ο Σύμφωνος Συγχαστής. Όλοι πηγαίνανε όπου θέλανε. Τι να το κάνουνε, τι να την κάνουνε. Δια του νοός τους, άμα είσαι ενωμένος με τον Θεό και με την Κυρία Θεοτόκο κατ' επέκταση με τους Αγίους, τι να τα κάνεις, ό,τι και να σου δώσουν δεν σου φαίνονται. Λοιπόν, αυτό ότι δηλαδή χαίρεις με τα χαιρόντων και κλαις με τα κλαιόντων είναι το σημάδι της καθαρότητος. Με αυτούς που είναι αρρώστοι, αρρώστησε. Αν κάποιος είναι άρρωστος, δεν αρρωστήσει κι εσύ. Τόσο πολύ δηλαδή να πάρεις την αρρώστια πάνω σου. Με αυτούς που είναι αμαρτωλοί, υπέρθυσε. Με αυτούς που είναι μετανοημένοι, να χαίρεσαι. Γίνε φίλος με όλους τους ανθρώπους, αλλά κράτα τα νοήματά σου. Όχι, δεν θα ρεύσεις προς τα έξω. Θα γίνεις φίλος με όλους τους ανθρώπους, αλλά θα κρατήσεις τα νοήματα. Γίνε κοινωνός στα παθήματα όλων, αλλά στάσου με το σώμα σου μακριά από όλους. Κανένα να μην λέξεις, κανένα να μην κατηγορείς για τη συμπεριφορά του, ούτε και το πιο κακό. Άπλωσε το γειτόνα σου πάνω σε αυτόν που σε έφτεξε και σκέπασέ τον. Και αν δεν μπορείς να φορτωθείς επάνω σου το φταίξιμό του, να δεχτείς τα λόγια σου, την τιμωρία και την τροπή, τουλάχιστον δείξει υπομονή και μην τον περιφρονήσεις. Ο Μέγας Κωνσταντίνος, όταν ήταν στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, είχες λυσάξει να πούμε για την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, έτρωγε. Βάλουμε λίγο νερό. Αυτό το 1700 της Οικουμενικής. Είναι στα ερωτήματα. Μετά θα έχουμε ερώτημα και για την επίσκεψη του Πάπα και για τον τυχικό. Πάει. Μείνετε. Δεν βλέπω να ξανάρθω. Επικίνδυνα ερωτήματα. Λοιπόν, μη στεναχωριέστε, εγώ είμαι με όλους καλά. Μα είμαι πονηρός. Δεν είναι σωστό, αλλά θα σας ξεφύγω. Ό,τι και να μου πεις θα πω εγώ αυτά που θέλω. Λοιπόν, τι είπαμε? Ο Μέγας Κωνσταντίνος στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο πήγε ο Κακομοίρης, φόρεσε τα καλά του, ντύθηκε, φόρεσε χρυσά, ντύθηκε και πήγε μέσα εκεί που ήταν. Στο παλάτι την έκανε. Στο παλάτι, δεν την έκανε σε εκκλησία. Την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο έδωσε παλάτι δικό του στην οίκαια. Δεν είχαν φτιάξει εκκλησία για αυτή τη δουλειά. Λειτουργήσανε, αλλά δεν είχαν φτιάξει το αυτό, έγινε στο παλάτι. Και γι' αυτό είναι και αυτό που λένε οι μερικοί. Αν δεν ήταν βαφτισμένος, πώς συμμετείχε στη Σύνοδο? Δεν ήταν στην εκκλησία.
Ήταν ξεχωριστό μέρος. Γι' αυτό, επειδή υπάρχει ολόκληρο κενό εκεί, τέλος πάντων δεν μας νοιάζει. Το τι λένε οι καθηγητές της θεολογικής σχολής, στα πανεπιστήμια μου λένε τα παιδιά μου που ξοπλογώ, δεν λέγεται για αυτή τη σύνοδο. Εν πάση περιπτώσει. Πάμε εμείς να πάρουμε αυτά που ξέραμε τουλάχιστον. Όταν πήγε ο Μέγας Κωνσταντίνος στη σύνοδο, του κάνει ένας δεσπότης. Ο Μέγας Κωνσταντίνος ήταν καθοπουλάδα, δεν ήξερε τι είναι δεσποτάδες. Αυτός ήξερε να σφάζει, να κάνει άλλα πράγματα με την καλή έννοια. Δηλαδή να διοικεί ο άνθρωπος, να νικάει το Μαγνέντιο, το Μαξέντιο, που να ήξερε το Λιτσίνιο, δεν ήξερε τι είμαστε εμείς εδώ. Λοιπόν, πάει ένας και του λέει: ο τάδε δεσπότης κάνει αυτό το πράγμα. Λέει ο Μέγας Κωνσταντίνος: τι λες? Ναι, του λέει. Κάνει αυτό, του λέει. Και αφού εσύ είσαι, εσένα τρέμουνε να τον διορθώσεις. Τελειώνει αυτός, πάει άλλος. Του λέει ο τάδε εκείνο, ο τάδε το άλλο, κατήγοροι, διάκοι, παπάδες. Οπότε ο άνθρωπος τρελάθηκε, σου λέει φοράω και όλα αυτά τα χρυσά στο κεφάλι μου και τους λέει πολύ ωραία. Εγώ, εάν δω ιερέα ή άνθρωπο του Θεού ή χριστιανό ή οποιοδήποτε να αμαρτάνει, βγάζω την αλουργίδα μου τη βασιλική και τον σκεπάζω να μην το δει κανένας. Γι' αυτό είναι ο Άγιος ο Κωνσταντίνος. Διότι ενώ εμείς είχαμε καταργήσει τον θεολογικό τρόπο υπάρξεως με αυτές τις κατηγορίες, καταργήσει τον τρόπο της υπάρξεως της Εκκλησίας. Δεν είπε αυτά τα πράγματα, δεν επιτρέπονται αυτά. Ο Κωνσταντίνος κατάλαβε ότι θα πρέπει να σκεπάσεις τη γυμνότητα του άλλου ανθρώπου για να σε σκεπάσει μετά ο Θεός. Γι' αυτό πήρε γρήγορα τον τρόπο της εκκλησιαστικής υπάρξεως. Αυτό είναι το σημαντικό. Εμείς στείλουμε Εύω καλό αυτή να ακούμε διάφορα πράγματα. Προχωράμε. Τι είναι τώρα, τι κάνει? Παράβαση της θεολογίας είναι το να κρίνεις. Παράβαση της εκκλησιολογίας είναι να εκκρίνεις. Δηλαδή και η εκκλησιολογία παραβιάζεται και η θεολογία παραβιάζεται. Πρώτον, γιατί είναι της θεολογίας? Τι έχει η θεολογία? Πότε θα γίνει η τελική κρίση? Πότε θα γίνει? Στη Δευτέρα Παρουσία. Όταν εσύ αποφασίζεις για κάποιον άνθρωπο κάτι, έτσι απλά να σας το πω, ο Χριστός δεν τα έδωσε όλους τους Αποστόλους, δεν τα έδωσε όλους εμάς, όλα τα έδωσε. Τι κράτησε τον εαυτό του? Μόνο την κρίση. Όλα τα άλλα τα έδωσε. Και να σας πω και κάτι άλλο που δεν ξέρετε. Ποιος θα κρίνει τους μουσουλμάνους, ξέρετε? Ποιος τους κρίνει? Ο Μωάμεθ? Σιγά. Ποιος τους κρίνει? Ο Αλλάχ? Σιγά. Ο Αλλάχ λέει είναι κουρασμένος και δεν μπορεί. Και ο Μωάμεθ έχει άλλες δουλειές, με τα αυτά να τρώει με τα χρόνια. Η κρίση στη Δευτέρα Παρουσία, λένε οι μουσουλμάνοι, θα την κάνει ο Χριστός. Άρα φανταστείτε, ακόμα και οι μουσουλμάνοι παραδέχονται ότι στη Δευτέρα Παρουσία ο Χριστός θα κρίνει τον κόσμο. Άρα θα έρθει η κρίση. Και αυτή την κρίση που έχει μόνο δικαίωμα, το σταύρωσες, τον έσφαξες, του πήρες εδώ την πλευρά, τον κάναμε, του βάλαμε κάτι να στεφάνια, τον βρίζουμε, τον βλαστημάμε, τον κάνουμε. Τι είπε? Το μόνο που θα κρατήσω είναι η κρίση. Και αυτή την κρίση, προτού της κρίσεως την αρπάζεις εσύ, είσαι στη θεολογία 0. Δεν σέβεσαι το πρόσωπο του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού με το να κρίνεις και να αρπάζεις την κρίση πρώτης κρίσεως. Το ένα είναι αυτό. Και το δεύτερο είναι ότι είναι παράβαση της εκκλησιολογίας. Ποια είναι η εκκλησιολογία? Στον Ντοστογεύσκη υπάρχει ένας στάρετς, Άγιος άνθρωπος, και υπάρχει και ένας άλλος στάρετς. Δύο στάρετς είναι. Όπως υπάρχουν και σήμερα στην Εκκλησία ακριβώς οι δύο χαρακτήρες. Ακούστε ο πρώτος στάρετς πώς είναι. Ο πρώτος στάρετς είναι καλός. Ταπεινός, γλυκός, υπομονετικός, συγχωρεί τους εχθρούς του όλους, ό,τι του κάνανε, έχει βιώσει την αμαρτία πάνω του και έφτασε σε μετάνοια, βαθιά μετάνοια, λέγεστε στάρες Ζωσιμάς. Είναι αυτός ο οποίος ο Ντοστογεύσκη τον είδε στον Αβά Αμβρόσιο που είδε στη Μονή της Όπτινα και τον αντέγραψε και τον έβαλε μέσα σε αυτό το βιβλίο και ξέρουμε από αυτό το βιβλίο πως ήταν ο στάρες Ζωσιμάς. Προσέξτε τώρα. Υπήρχε και ένας άλλος. Αυτός είχε κάτι κουδούνια, κάτι μαλλιά μακριά, κάτι αφρισμένα στόματα και έλεγε οι δαίμονες θα σας φάνε, οι δαίμονες έχετε αυτή την αμαρτία, πας στον κόλαση, και αυτοί οι δύο είχαν οπαδούς. Μήπως σας θυμίζει τίποτα? Τα ίδια είμαστε και σήμερα. Ο ένας δεν είχε οπαδούς, είχε αγαπητά παιδιά και αδέλφια. Ο άλλος είχε οπαδούς, οι οποίοι ήταν με ένα όπλο και περιμένανε, πηγαίνανε και καθόντουσαν στο κελί του γέροντα να ακούσουν μήπως πει κάτι που δεν είναι πολύ ορθόδοξο, να το πάρουν οι άλλοι για να τον εφάνε ζωντανό.
Και φυσικά ο γέροντας δεν είπε τίποτα ποτέ. Τι είπε ένα πάρα πολύ ωραίο, να το ξέρετε αυτό. Ως τη σκολάζεται, τη μάστιγη της αγάπης μαστίζεται. Όποιος λέει πάει στην κόλλα, αυτό είναι το να βάζει στο άκτο, σύρο, αλλά ο κόσμος δεν καταλάβαινε. Λοιπόν, όποιος λέει κολλάζεται, δεν κολλάζεται από το Θεό, αυτομαστιγώνεται από τη μάστιγα της αγάπης του Θεού που πάει να τον αγκαλιάσει και να τον πάρει μαζί του και αυτός δεν το θέλει και τη διώχνει και πάει για τον εαυτό του κάνει την κόλαση. Ο Θεός μόνο να αγαπάει ξέρει, το λέει και βάσει Ισάκος ήλους και τα λοιπά. Όχι την αγαπούλα που λένε αγαπούλες αυτοί, όχι τέτοια αγάπη. Όταν δεν μπορείς να σχετιστείς με την αγάπη του Θεού, έχεις φτιάξει για τον εαυτό στην κόλασή σου. Η οποία το κακό είναι ότι επειδή την έφτιαξες είναι αιώνια. Αν την είχε φτιάξει ο Θεός, μπορεί να σε λυπόταν να στολίσει, αλλά δεν είδε να τον αντολίσει, γιατί την έχεις κατασκευάσει μόνος σου. Δεν μην λέτε ότι δεν είναι έτσι. Θα σας πω, όταν πώς το λένε, όταν ο πλούσιος πήγε στην κόλαση, ενώ τον άνθρωπο, τον Λάζαρο, τον πήγανε οι άγγελοι στον παράδεισο, για την κόλαση λέει ότι τον πήγανε κάποιοι, τον πήγε ο διάβολος, δεν μόνος του πήγε στην κόλαση, ήξερε τον δρόμο μια χαρά. Τα ερμηνεύουν οι πατέρες αυτά. Μόνοι τους την κατασκευάζουν, μόνοι μας την κατασκευάζουν. Και αυτό είναι το πρόβλημα, ότι θα είναι αιωνία. Αν ήταν από το Θεό κατασκευασμένη, γι' αυτό λέει την κατασκευασμένη το διαβόλο, ενώ το άλλο, τον παράδεισο, το κατασκευασμένο εκαταβολής κόσμου. Το ένα είναι καταβολής κόσμου και το άλλο το φτιάξανε. Ο διάβολος και οι άνθρωποι και αυτοί που αποδέχονται τον διάβολο το κατασκευάσανε μετά την πτώση μόνοι τους. Δεν υπήρχε. Και είναι ανύπαρκτο στην πραγματικότητα, υπαρκτό και ουσιωμένο από το κάθε πρόσωπο που είναι ο διάβολος και ο άνθρωπος που κάνει τα έργα του διαβόλου. Άρα λοιπόν, τι κάνανε τώρα αυτό. Ο ένας λοιπόν έλεγε ότι όλοι είμαστε υπεύθυνοι για τις αμαρτίες και πρέπει να θεωρούμε το αμάρτημα του αδελφού μας και δικό μας. Αυτό έλεγε ο Βάζος μας. Και το λέει και η Εκκλησία αυτό. Αυτό είναι εκκλησιολογία. Όταν εσύ έχεις μια αρετή, να χαίρεσαι που εσύ έχεις αυτή την αρετή, να λυπάσαι που δεν την έχουν όλοι οι άνθρωποι και να λες, Κύριε, άμα μου τη ζητήσεις να τη δώσω σε όλους τους ανθρώπους, ας την πάρουν και ας μείνω εγώ χωρίς αρετή. Είπε ο Παύλος, δεν είπε, μακάρι να γίνω εγώ ανάθεμα για να σωθούν οι αδερφοί μου οι Εβραίοι. Δεν το έχουμε αυτό το πνεύμα. Εμείς λέμε, δικό μου κατόρθωμα. Με το δικό μου κατόρθωμα δουλειά δεν γίνεται. Άρα, εμείς όλοι είμαστε υπεύθυνοι για τις αμαρτίες όλων των ανθρώπων. Να σου πω κάτι. Όταν πάω στους γονείς των τεμπών, μου λένε, ρε Παπαβαγγέλη μου λένε, μα δεν βρέθηκε ένας καλόγερος Αγιονόρος εκείνη την ώρα να προσεύχεται τόσο δυνατά στο Θεό, ώστε την ώρα εκείνη η προσευχή του να μας σώσει τα παιδιά. Έχουν δίκιο ή δεν έχουν δίκιο? Έχουν δίκιο. Σου λέει, πού είναι η προσευχή της Εκκλησίας που μας σώζει? Δεν το καταλαβαίνουν οι άνθρωποι. Έχουν δικαίωμα να το πούνε. Καταλαβαίνετε, σας λέω έτσι. Αλλά αυτό είναι και πνευματικά σε εμάς. Διότι πού είναι εμάς η προσωπικός μας αγώνας, ώστε και εμείς να ομορφύνουμε τον τόπο και από αυτή την ομορφιά του γινόμαστε να γίνουμε Άγιοι, και αφού γίνουμε Άγιοι, χιλιάδες άνθρωποι να βρούνε την ειρήνη γύρω τους. Γι' αυτό είμαστε καλεσμένοι. Δεν είμαστε να γίνουμε άλλοι Άγιοι. Εμείς είμαστε καλεσμένοι οι ίδιοι να γίνουμε Άγιοι. Αλλά όταν γίνεσαι Άγιος, δεν καταλαβαίνεις ότι είσαι Άγιος. Παπά Εφραίμ και τον Οικειώδης όταν πήγαινε εσύ, εκεί του λέγανε Γέροντα, είσαι Άγιος, είσαι καλός. Θα με συγχωρέσετε, θα σας πω μια άσχημη κουβέντα. Και λέει, πώς είμαι Άγιος, βρε, αφού πέρδομαι. Πώς είμαι, δηλαδή καταλάβατε, τόσο ταπείνωση είχε που σου λέει, αφού δεν μου έχουν καταστραφεί οι φυσικές λειτουργίες, πώς είμαι Άγιος? Το καταλαβαίνετε, σας λέω. Δηλαδή, προσέχετε την ταπείνωση. Δεν πάρα του λέγες, ακούνητο, βράχος, ακλόνητος ήταν. Λοιπόν, τώρα, γιατί είναι κακό να κρίνουμε? Κακό για να κρίνουμε είναι το εξής. Ότι τα αισθητήριά μας κάνουν λάθος. Πολλές φορές τα αισθητήριά μας κάνουν λάθος. Ένας καλόγερος πάει στο γεροντά του και του λέει, έλα γέροντα, εκεί δύο νεαροί το κάνουνε, έλα, πάμε να τους δεις. Δύο μοναχοί νέοι το κάνουν. Λέει ο γέροντας, μήπως επλανεί ο λογισμός σου? Τι λέτε καλέ, αφού το βλέπω, έλα να δεις κι εσύ. Πάει ο γέροντας, πλησιάζει και δίνει μια κλωτσιά, ήσανε δυο δεμάτια από θυμονιές, τα οποία ήσανε έτσι φτιαγμένα μέσα στο σκοτάδι από τον αγέρα που κουνιόντουσαν, ενόμιζε ο άλλος ότι κάνανε δύο αδερφοί την πράξη. Και τι λέει ο γέροντας? Ποιος μου είπες ότι ήταν? Ο Κωνσταντίνος. Ωραία.
ο Κωνσταντίνος αυτός ο μοναχός θα τον καλέσετε και θα φάει στην τράπεζα μαζί μου σήμερα. Και τον καλόγερο που τα είπε αυτά να τον βάλετε σε ειδικό κελί για 40 μέρες, γιατί έχει την πορνεία στην καρδιά του. Απέδειξε με την κατάκριση που έκανε ότι είχε τον πειρασμό μέσα του και έβλεπε πράγματα που δεν ήταν εκεί πέρα. Άρα, επειδή το σύστημα που χρησιμοποιεί ο κόσμος είναι με αυτή την τηλεόραση και σας λένε και σας λένε και σας λένε, εγώ ό,τι και να πούνε, ακόμα και τον Πεκεπέ, λέω για κάτσε να δούμε, θα διαβάσω και θα σας πω. Έζησα 2 υποθέσεις. Την υπόθεση του Αντωνίου, του πατρός Αντωνίου, που ξέρετε πόσο πλάτη έβαλα και είμαι από τους μοναδικούς που έλεγα δεν είναι έτσι. Αγωνίστηκα για αυτό. Και τώρα δικαιώνομαι, ένας μετά τον άλλον λένε και πόσα λεφτά τους δώσανε και ποιος τους τα έδωσε κτλ. Δεν υδρώνει το αυτή, αλλά εμένα δεν με ενδιαφέρει γιατί τούμπαρε η υπόθεση. Και προς τιμή του Αρχιεπισκόπου, ο Αρχιεπίσκοπος δεν τον έβαλε σε αρχαία τον Πατέρα Αντώνιο, είπε θα δούμε. Και το δεύτερη υπόθεση, την οποία δεν ξέρω πώς θα καταλήξει αυτή, ελπίζω το καλύτερο, είναι για το αδερφό μας του Τυχικού, ο οποίος γιορτάζει σήμερα, είναι του Αγίου Τυχικού στην Κύπρο, του Αγίου Τυχικού του Αποστόλου, που θέλω να προσευχηθείτε πάρα πολύ, ό,τι και να γίνει, να στερεωθεί ο άνθρωπος, να αντιμετωπίσει το θέμα με τον καλύτερο τρόπο που θα θέλει η καρδιά του και το Άγιο Πνεύμα που θα τον εφωτίσει. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, σε ένα κοινόβιο, λοιπόν, κάποιος αδερφός που ζούσε σε ένα κοινόβιο έπεσε σε σοβαρό αμάρτημα. Ένας συνασκητής του μίλησε για το σφάλμα του αδερφού σε κάποιον αναχωρητή που ζούσε σε εκείνα τα μέρη. Ο αναχωρητής τον συμβούλευσε και του λέει: πήγαινε στο γεροντά σου αφού μου το είπες και πες του να τον διώξουν τον μοναχό. Σαν διώχτηκε ο μοναχός από το κοινόβιο, ένιωσε τότε απελπισία, ώστε πήγε και έπεσε σε ένα χαντάκι, αλλά δεν σκοτώθηκε και έμεινε εκεί στο χαντάκι και έκλαιγε τις αμαρτίες του. Περάσαν κάποιοι αδερφοί εκεί και τον σηκώσαν, τον πήγανε στον Αβά Ποιμένα. Κατέβηκαν και τον πήρανε και τον άκουσαν που κλαίει και τον φέραν στον Ποιμένα. Αλλά αυτός του λένε, έλα του λέει να τσιπάμε στον Αβά Ποιμένα. Αυτός δεν ήθελε. Έλεγε, εδώ θα πεθάνω στον κρεμό που έπεσα γιατί αμάρτησα. Τότε όμως οι αδελφοί τα πήγανε και τα είπαν αυτά στον Ποιμένα και ο γέροντας τους παρακάλεσε να ξαναπάνε στον αδελφό και να του πούν ότι σε ζητάει ο Ποιμένας. Έλα, ο Αβάς Ποιμένας σε θέλει. Έλα. Ήταν γέροντας που περπατούσε. Ο γέροντας μόλις τον είδε, του φέρθηκε με πολύ καλοσύνη. Και τον προσκάλεσε να φάει. Μεγάλο πράγμα να σε βάλουν να φας μαζί. Να ξέρετε κάτι, όταν μαλώνετε με τα παιδιά σας, με τον άντρα σας, με την αδελφή σας, με τη μάνα σας, μη ζητάτε συγγνώμες. Μπούρδες, ψέματα είναι αυτά. Συγγνώμη, ξέρετε τι σημαίνει? Μανούλα μου, έχουμε την ίδια γνώμη, μια αφού δεν την έχεις τι το λες. Αντίθετα μπορείς να συγχωρεθείς. Τι εννοείς? Μάνα, έλα, έχω κάνει ένα παστίτσιο γούρα, έλα να το φάμε μαζί. Κάθεται, της βάζει το ποτήρι με το νερό, τη βάζει το κρασί και για το φωνικό δεν λες κουβέντα όμως, έτσι, πρόσεξε. Αυτό έγινε στην Νίκαια. Εφάγαν το γλυκό, ήπιανε και τη μέντα και για το φωνικό, όπως λέει το τραγούδι της Βρωσή, δεν είπανε κουβέντα. Μην με ξαναρωτήσεις, εμένα αυτή είναι η άποψή μου. Ήταν όλα ωραία και καλά και ευγενικά και καλά. Τώρα, το πιστεύω, η άποψή μου είναι ότι το πιστεύω, το λέει ο κάθε ένας στη γλώσσα του. Αυτοί οι πατέρες αυτό είχαν. Ναι, ο καθένας το πιστεύω στη γλώσσα. Η γλώσσα μας είναι δυνατή γλώσσα στα ελληνικά. Η λατινική γλώσσα ήταν γραμμένο πάρα πολύ ωραίο στα λατινικά. Ο Άγιος Αμβρόσιος που γιόρταζε χθες, που είναι καθηγητής των θεολογικών κτλ., μεγάλος Άγιος, το πιστεύω, το έλεγε στη λατινική γλώσσα. Ίσως τα ελληνικά. Ο Αυγουστίνος δεν ήξερε ελληνικά, γι' αυτό υπήρχαν προβλήματα. Εν πάση περιπτώσει, αυτοί τα λέγανε στα λατινικά. Το ίδιο πιστεύω ήταν. Το προσέχετε. Και όποιος μελετήσει καλά το πιστεύω στα αγγλικά, ας το διαβάσετε καλά προσεκτικά, ίσως κάτι έχει γίνει ένα μικρό λαθάκι. Αλλά δεν μας απασχολεί γιατί η μετάφραση. Δεν δεχόμαστε εμείς οι μεταφράσεις, να ξέρετε. Όταν μου δώσουν μια παλαιά διαθήκη, ένα Ευαγγέλιο μεταφρασμένο και όχι με το αρχαίο κείμενο, δεν το φυλάω με τίποτα. Δώσε με εμένα τη Καινή Διαθήκη μεταφρασμένη. Θα τη δω, ωραία, θα την κάνω έτσι, θα την πάω ωραία εκεί. Αν δεν έχει το αρχαίο κείμενο μέσα, δεν το ασπάζομαι. Θα ασπαστώ το κείμενο του αρχαίου, να μην σου πω ότι αν έχει μετάφραση. Και εγώ είχα πολλούς γεροντάδες δύο, όπως ξέρετε. Ένας από αυτούς ήταν ο πατήρ Θεόφιλος Νησιάτης, ο οποίος μου είπε, κοίταξε, έλα εδώ, τότε ήταν μια μετάφραση που την είχαν κάνει Κολιτσάρας, πολύ κτλ. Και μου λέει, κοίταξε εδώ τι μπουρδες λέει. Με λάθη, τα είχε βρει όλο ο γέρος. Λοιπόν, και μου λέει, αυτό θα το προσκυνούσες, μου κάνει. Λέω, γέροντά μου, Βούδα το λέγαμε. Ήταν σαν Βούδος έτσι, τη Σοφία κτλ. Λέω, γέροντά μου, Βούδα μου, μου λες Βούδα μου λέει. Ο γέροντά μου το λέω, δεν το προσφύσω. Τελειώνουμε.
Θα πούμε και 2 ιστορίες ακόμα, δεν τελειώνει, θα ξαναδώ του χρόνου για τέτοιο θέμα, ξέρετε. Θέλω να σας πω μια ιστορία. Ήταν ένας πατριάρχης. Αυτός το λεγότανε, ήταν πατριάρχης πολύ καλός, Κύπριος. Τώρα καταλαβαίνετε. Έφυγε από την Κύπρο και πήγε και έγινε πατριάρχης στην Αλεξάνδρεια. Ιωάννη το λέγανε. Και ήταν τόσο καλός και ελεήμων που το βγάλανε ελεήμων. Δεν φτάνει η ελεημοσύνη όμως. Δεν φτάνει. Μπορεί να είσαι ελεήμων, να μην έχεις που κοιμότανε, να του δίνανε ένα πάπλωμα και να το ξαναπούλαγε, να το ξαναπούλαγε, να το ξαναπούλαγε, να το ξαναφέρα, να ξαναπήγαινε, αλλά δεν είναι και το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι κατακρίνεις. Τι να την κάνω τη ελεημοσύνη με κατακρίνεις. Δεν είναι έτσι. Δεν θέλω να κατακρίνεις. Λοιπόν, ήταν ένας καλόγερος κακομοίρης Σπανούλης έτσι. Μπήκε στην Αλεξάνδρεια μέσα, ή μαζί του και μια νοστιμούλα κοπελίτσα και πηγαίνανε και οι 2 μαζί. Πάνε στον Πατριάρχη οι παπάδες, οι παρατρεχάμενοι. Μακαριότατε, τι σημαίνει. Μακαριότατε του λέει, εδώ πέρα λέει, είναι στην πόλη μέσα ένας καλόγερος και τον συνοδεύει μια γυναίκα και πάνε μαζί και αγκαζέ. Τάκ, προσθέσαν και κάτι. Δεν φτάνει. Αφού δεν είπαν ότι φιληθήκανε, πάλι καλά. Ο Πατριάρχης λέει, στην Αλεξάνδρεια βρίσκεται άνθρωπος ο οποίος δεν τηρεί τους κανόνες που έχω πει εγώ και θα υπάρχει. Να τους πάρετε, να τους χωρίσετε τους 2, να δώσετε 100 ξυλιές στον καλόγερο και να το βάλετε στη φυλακή. Είχε φυλακή από κάτω. Η Εκκλησία είχε φυλακή. Ο Αρχιεπίσκοπος είχε φυλακή. Βλέπετε πως έχουμε γλιστρήσει σε μερικά πράγματα. Που ήταν Άγιος αυτός, μεγάλος. Αλλά πρόσεξε, δεχόταν να έχει φυλακή από κάτω. Τον βάλανε λοιπόν στη φυλακή τον καλόγερο αφού τον είχαν σπάσει το ξύλο. Την κοπέλα τη διώξανε. Και το βράδυ ο Πατριάρχης ενίστεψε, έφαγε τόσο φαγητό, τόσο. Έκανε τις μετάνοιες του, έκανε 20 μετάνοιες, το λέω στον εξαρτητής, 20 μετάνοιες για τον εαυτό του και άλλες 20 για τους αδικημένους. Μπορείς να κάνεις, να είσαι αδικών και να έχεις κατακρίνει και να κάνεις μετάνοιες για αυτούς που κατέκρινες. Το καταλαβαίνετε τι αρρώστια είναι αυτή η κατάκριση. Λοιπόν, και ξάπλωσε να κοιμηθεί ο Πατριάρχης, σου λέει, τα έχω κάνει όλα καλά. Και εκεί το βράδυ δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Σβούρα. Μα λέει, μα τι έχω κάνει. Τον πήρε λίγο ύπνος και βλέπει έναν καλόγερο στο ξύλο με αίματα. Τον βλέπει στον ύπνο. Και του λέει, παιδάκι μου καλογεράκο μου, ποιος έκανε έτσι. Και του λέει ο καλόγερος, εσύ μακαριότατε. Εγώ λέει, εγώ. Ποιος είσαι εσύ, του λέει. Είμαι αυτός που διέταξες να με χτυπήσουν 100 βουρδουλιές. Ο Θεός λοιπόν τον έσωσε γιατί είδε τις ελεημοσύνες του και σου λέει μην τον αφήνω στα λάθη, τον Πατριάρχη, να τον διορθώσω. Αλλά δεν θα το διόρθωνε άνθρωπος, χρειάστηκε ο ίδιος ο Θεός να του αποδείξει πόσο λάθος κάνεις. Άρα είναι πολύ δύσκολη αμαρτία για να χρειαστεί ο ίδιος ο Θεός να σε βοηθήσει να το καταλάβεις. Και τι κάνει. Λέει τώρα σηκώνεται όρθιος και διακάζει αμέσως να φέρουν το φυλακισμένο. Το φέρανε απάνω. Τον εβλέπει το καημένο, λέει, πω λέει, πώς έγινες έτσι. Αλλά και εσύ ρε παιδάκι μου, τι την ήθελες την κοπέλα την πας βόλτα. Αυτά είναι η θεούση. Η θεούση αυτή είναι. Γιατί την πήρες την κοπέλα την πας βόλτα. Δεν σου μένει ότι εδώ σου λέει ο Θεός κακώς τον έδιρες. Άρα δεν καταλαβαίνεις ότι κάτι έχεις κάνει λάθος. Τι το κατακρίνεις ακόμα. Συνεχίσεις αφού ο Θεός. Θα βλέπετε πόσο δύσκολα είναι. Πρέπει να προσέχει τους βίους ακριβώς δηλαδή. Και του λέει, εγώ λέει πάτερ δεν έχω καμία ευθύνη γι' αυτό. Η κοπέλα αυτή ήταν μια Εβραία που τη βρήκα στο δρόμο και μου λέει θέλεις πάτερ να με πάρεις μαζί σου επειδή είμαι απροστάτευτη και με διώξαν οι γονείς μου, να με πας αυτό το μεγάλο πατριάρχη που ακούγεται ότι είναι ελεήμων, να με πας στην Αλεξάνδρεια να με παραδώσει τον πατριάρχη. Και της είπα ναι θα σε πάρω και μέχρι που να σε βρούμε ζητιανεύαμε λιγάκι να μαζέψουμε κάποια χρήματα ώστε αφού θες την παραδώσω να την πας σε μοναστήρι να δώσεις και λίγα χρήματα για τη μονή. Ακούς τι είπε. Παιδί μου του λέει και εγώ σου έκανα αυτό το κακό. Σήκωσε τα ρούχα να δω πόσο βάθος έχει στον πληγόν. Και όπως σηκώνει τα ρούχα του πέφτει το βραϊκί του καλογέρου. Και τότε φαίνεται
ότι ο καλόγερος του είχαν κόψει τα μόρια. Ποιος τα είχε κόψει? Τον είχαν πάρει οι Άραβες, δεν ήταν ακόμα, δεν είχε έρθει ακόμα ο Μωάμεθ, αλλά τον είχαν πάρει οι Άραβες, που αυτοί τις ιδρύτες αυτές τις είχαν από παλιά, ειδωλάτρες ήταν τότε. Λοιπόν, και αυτοί για να τιμωρήσουν τους ανθρώπους τους κόβαν τα μόρια, και το ομπέους και τους όρχες. Οπότε ο άνθρωπος δεν είχε τίποτα και λέει ο δεσπότης, παιδί μου, χωρίς μόρια και σε κατηγορούσαμε ότι έκαμε στην πράξη με την κοπέλα, συγγνώμη παιδάκι μου, του λέει. Και ο Πατριάρχης, επειδή νομίζει ότι με τα λεφτά, ότι η συκοφαντία λύνεται με τα λεφτά, λέει θα σου δώσω 2 λίτρες χρυσού να τα μεριάσεις όπου θέλεις. Και είπε αυτός, δεσπότη μου, την κρίση να μην έκανες και τα λεφτά σου κράτατα. Εγώ λεφτά δεν θα πάρω. Διότι όποιος έχει σχέση μοναχός με τα λεφτά δεν είναι μοναχός. Μα θα τα μοιράσει για το καλό. Δεν είναι η δουλειά του μοναχού να μοιράζει για το καλό λεφτά. Αυτό είναι η δουλειά των επισκόπων, των διορισμένων, των ορφανοτρόφων κτλ. Δεν δουλειά δική μου, εγώ φεύγω, του λέει. Και θα φύγω γιατί σε λίγο θα αρχίσουν να με επενούν όλοι εδώ πέρα. Άρα θα κινδυνεύω από το μπράβο που θα μου λένε οι άνθρωποι. Και φεύγω τροκάδι. Μόνο σε παρακαλώ, πάρε την περιστέρα μου αυτή και σώστηνε. Του λέει τη βάφτισες, την έχω βαφτίσει, του λέει. Τι όνομα έχει τα? Και ο Πατριάρχης την πήρε και την προστάτεψε. Ένας Άγιος που το λέγανε Βιτάλιο, ας σηκωθώ λίγο να σας κάνω και λίγο πλάκα. Κορομπίλι, εδώ ξανά. Απλά στο μικρόφωνο για να Μια ακούγεσαι. πορτοκαλάδα δεν μου φες, μόνο νερό σκέτο. Μετά. Λοιπόν, υπήρχε ένας ασκητής, Βιτάλιος ονόματι. Πολύ καλός ασκητής. Αυτός λέει, για να δούμε ο Πατριάρχης το πήρε χαμπάρι τι έπαθε ή τα κάνει και μετά δεν μαθαίνει. Γιατί δεν μαθαίνεις με την πρώτη, θέλεις επανάληψη. Έγινε. Διότι όταν σε λένε ελεήμονα, είσαι από την Κύπρο και κάνει και τον Πατριάρχη, είναι πολλά μαζί. Είναι δύσκολο. Έχεις πολλά σαν κατάσταση. Λοιπόν, ο Βιτάλιος πηγαίνει, κόβει τα μαλλιά, σενιαρίζεται, ξυρίζει το μουσάκι, φοράει κοσμικά ρουχαλάκια και κάνει και το μοναχό φυσικά και πάει στις πόρνες όλες Αλεξάνδρειας και γράφει ένα κατάλογο και λέει πόσες πέρονες έχουμε, τόσες. Τις βρήκε 225-300 πόρνες. Και τι λέει? Θα δουλεύω και θα φτιάχνω κάποια πράγματα που έφτιαχνα. Πόσα χρήματα θα μαζεύω? Θα μαζεύω 100 ευρώ από αυτό. 10 ευρώ για το φαγητό μου, 90 ευρώ κάθε μέρα. Θα πηγαίνω στις πόρνες που έχω γράψει στο χαρτάκι και θα τους λέω, κορίτσι μου, σου πληρώνω τη μία μέρα να μην αμαρτήσεις, αλλά να ζήσουμε μαζί. Για φανταστείτε τους χριστιανούς να βλέπουν ένα μοναχό ξυρισμένο να πηγαίνει στο πορνείο. Λοιπόν, όλοι τρέξανε στον Πατριάρχη και του είπανε ο Βιτάλιος κάνει αυτό και αυτό. Λέει ο Πατριάρχης, δεν τον κρίνω, μην τα πάθω όπως έπαθα τα προηγούμενα. Άρα είχε μάθει. Ο άνθρωπος, ο σοφός άνθρωπος μαθαίνει από τα λάθη των άλλων, έλεγε ο Κομφούκιος. Εκείνος που είναι έξυπνος μαθαίνει από τα λάθη τα δικά του. Ο σοφός δεν χρειάζεται να μάθει από τα λάθη το δικό του. Του φτάνουν τα λάθη των άλλων. Το λένε και οι Άγιοι, το λέει και ο Κομφούκιος αυτό. Ενώ ο έξυπνος, αν είναι έξυπνος, μαθαίνει με την πρώτη από τα λάθη τα δικά του. Αφού δεν δέχεται να μάθει και να έχει από τα λάθη των άλλων. Οπότε λέει ο Πατριάρχης, αυτό δεν είναι δεσποτικό, είναι από τον Αρκτούρο, είναι μια αρκουδίτσα. Βλέπετε, εγώ παίζω με διάφορα έτσι, μου τα κάνουν δώρο κόσμος και μου λένε οι άνθρωποι, πάτε Ευάγγελε, τι χρησιμοποιείς την μπαστούνα. Λέω τι χρησιμοποιώ. Πάρτε μαζί σου να τη δούμε. Οπότε ορίστε, είναι από τον Αρκτούρο, εσείς που μου τη δώσατε, να την μπαστούνίτσα την έχω. Τι να κάνω, μου έχουν δώσει 200 μπαστούνες και τις παίρνω και εγώ και κάθε φορά το κάνουμε έτσι. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Οι χριστιανοί που τον εβλέπανε του λένε, παντρέψου ρε κακομοίρη, πάρε μια γυναίκα όπως την πήραμε όλοι. Τι πας με κάθε μέρα με άλλη. Και λέει αυτός, είσαι με τα καλά σου, λέει, να έχω και τα βάσανα του γάμου. Είσαι με τα... Προσέξτε έτσι, δεν τους έλεγε. Τους κορόιδευε και από πάνω. Εγώ, λέει, θα παντρευτώ να πάρω τα βάσανα του γάμου. Δεν παντρεύομαι εγώ να πάρω τα βάσανα του γάμου. Κάθε μέρα θα έχω άλλη. Γιατί εσείς, λέει, που το βράδυ κοιμώστε με τη γυναίκα με το μυαλό σας στο γηταλού. Τους πέταγε και αυτά. Αυτή. Οπότε μια μέρα ένας άνθρωπος επίτροπος στην εκκλησία που πήγαινε στο πορνείο κρυφά,
συναντηθήκανε στον δρόμο. Ο ένας έμπαινε και ο άλλος έβγαινε. Κοστούμάκι ο ένας, ο άλλος του λέει «Δεν τρέπεσαι καλόγερε να ξεφτιλίζεις το μοναχικό σου, δεν τρέπεσαι να ξεφτιλίζεις τον μοναχισμό με αυτά που κάνεις κτλ. Και μέχρι εκεί καλά ήτανε, τον έκρινε, τον κατέκρινε, ενώ είναι το αυτό κριματιασμένο και οι δυο ήσαν στα ίδια. Του δίνει και ένα χαστούκι του καλογέρου. Και λέει ο καλόγερος, θα φας τέτοιο χαστούκι από τον διάολο που θα μαζευτεί όλη η Αλεξάνδρεια όταν θα το φας. Του λέγαν του Πατριάρχη να τον καλέσει, να του κάνει παρατήρηση τουλάχιστον. Κάνουμε παρατήρηση. Σκανδαλίζει τον κόσμο. Αυτή η κοροϊδία σκανδαλίζει τον κόσμο. Μα ο Χριστός είπε, αν σε σκανδαλίζει, βγάλ' το ρημάδι, βγάλ' το. Έτσι δεν είπε. Γιατί δεν τηρείς την εντολή του Χριστού, αφού σου λέει, άμα το πόδι σου, κόψ' το. Έτσι δεν είπε ο Χριστός. Θα μου πεις, μα το εννοεί εδώ εννοεί μέσα. Κάνε αυτό. Οπότε λοιπόν, ο άνθρωπος αυτός, οι πόρνες πήγανε μια μέρα να πούνε τι γίνεται και τότε μία τάχασε και της είχε πει προσέξτε, αυτό που γίνεται δεν το πείτε πουθενά. Αυτός έμπαινε μέσα, αυτή ξάπλωνε στο κρεβάτι και έβλεπε τον καλόγερο να κάνει 1000 μετάνοιες γκάπαγκου και να προσεύχεται για αυτήν. Πόσες μετανοήσανε, πόσες πάντρεψε, πόσες έβαλε στο μοναστήρι, ολόκληρο, αλλαγές μεγάλες. Και όταν ήρθε η ώρα του να πεθάνει, ο διάβολος έριξε ένα σκαμπίλι σε αυτόν τον άρχοντα που άκουσε η Αλεξάνδρεια τις φωνές και τότε είπανε κάποιοι πρέπει να πέθανε ο γέροντας, γιατί αυτός του είχε πει αυτού θα σου έρθει η ώρα που θα ακούσεις μια σκαμπίλα που θα κάνεις ένα μπαμ. Και πάνε στο σπίτι και τον ευλέπουνε να είναι γονατισμένος και να προσεύχεται με τα χέρια υψηλά και να έχει αποθάνει. Και τότε ήρθανε οι πόρνες της Αλεξάνδρειας και είπανε στον Πατριάρχη «Μακαριότατε, είναι δικός μας, εμείς θα τον πλύνουμε, εμείς θα τον ντύσουμε, εμείς θα τον κλάψουμε, εσύ θα κάνεις την κηδεία, αλλά είναι δικός μας, είναι δικός μας, ουδέποτε εκοιμήθη με καμία, εσείς που όλοι υποψιαζόσασταν, έκανατε πολύ μεγάλο λάθος για τον άνθρωπο του Θεού». Και τον εκοίμησε Άγιος Βιτάλιος, ακόμα μέχρι σήμερα είναι ο βίος του. Νομίζω ότι η ώρα έχει περάσει, τι ώρα έφτασε? Είναι. Τι είναι? 9 και 5 αρχίσαμε, 7 και 10, 7 και 4, 7 και 20. 9,5 ώρα καλά σας είναι. Λοιπόν, δεν έχουμε τελειώσει να ξέρετε, γιατί όλα αυτά που σας είπα είναι ότι είναι κακό. Η ερώτηση είναι, Πάτερ, πώς διορθώνεται? Αυτό που είναι μεγάλη διδασκαλία των Αγίων Πατέρων, πώς διορθώνεται, χρειάζεται άλλες τόσες ώρες να σας το αναλύσω. Άρα λοιπόν όταν θα με ξανακαλέσεις θα λες Βου, κεφάλαιο Βου. Αυτό ήταν το κεφάλαιο Α και τώρα πάμε στο κεφάλαιο Βου. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είχατε την υπομονή να πάτε και εδώ πέρα παρακάτω, δεν πειράζει και αυτά, και εκεί να διποιείσαι και εκεί να μη αφιένει. Λοιπόν, τι άλλο θέλεις? Λοιπόν, παρόλο που το πρόγραμμα το επόμενο έχει κλείσει, το 26-27, συμφώνησε ο πατήρ Ευάγγελος να βάλω μια έκτακτη εκδήλωση, πρώτο Θεός, μετά από 1,5 χρόνο. Μου βάλες τη δουλειά στο λαιμό, δεν συμφώνησα. Το Μάρτιο του 27 θα τον έχουμε μαζί. Έχουμε λίγο χρόνο, 5-10 λεπτά για 1-2 ερωτήσεις, αν θέλει κάποιος. Και μέχρι να έρθει κάποιος για την ερώτηση, να παρακαλέσω τον πρωτοσύγγελο της Μητροπόλεως μας να δώσει το καλαθάκι με τα τοπικά προϊόντα. Καλά, εντάξει. Τα οποία το ετοιμάσανε οι ενορίτησες της. Όποιος θέλει μπορεί να πάει, γιατί έχει περάσει η ώρα. Αν θέλει, τούτος ο μικρός θέλει να κάνει μια ερώτηση. Για να δούμε, θα είναι σύνους. Μην τρέπεσαι. Ανέβα πάνω. Εκεί, μπράβο, εκεί. Πάτερ Ευάγγελε, άμα ένας πάτερ πάει να βαφτίσει άμα ένας πάτερ που δεν είναι βαφτισμένος πάει να βαφτίσει το παιδί, άρα δεν βαφτίζεται το παιδί. Λοιπόν, πολύ δύσκολα μου τα λες. Κάτσε στην καρέκλα. Θέλεις να γίνεις παπάς? Όχι, πρόσεξε τι είπες. Σου λέω ένα χάρισμα πολύ υψηλό. Θα λες, δεν ξέρω ακόμα. Μην λες όχι, το είπε. Το σκέφτηκες να πεις το ναι, είδες τον κόσμο που είναι εδώ και λες μη δώσω καμιά υπόσχεση και είπες όχι. Έτσι, τα είδα πως τα έκανες. Έτσι τα έκανες. Έτσι τα σκέφτηκες, πες μου, τα σκέφτηκες έτσι όχι? Πες το αλήθεια. Σήκω και πες το εδώ στο μικρόφωνο. Ακούς, τον είδα πως το έκανε. Το σκέφτηκες, πες το. Έτσι το σκέφτηκα. Κάτσε κάτω.
Κοιτάξτε, έτσι γίνονται τα θέματα. Η Εκκλησία πρέπει να βρει άλλους τρόπους, πρέπει να σας πιάσουμε. Όπως πάμε και πιάνουν οι κυνηγοί τα γουρουνόπουλα και πάνω και παλιδεύουν στον Όλυμπο και από εδώ. Και ο γέροντας έχει πάει με το αυτοκίνητο 4x4 πόσα μοσχάρια να μαζέψει που χάνονται εκεί στα στρατεύματα. Γέροντά μου πόσα έχουν φορές έχουν καλέσει. Ελάτε εδώ αυτοί. Καλώς τον. Ναι, βλέπεις, από όλα μαζεύουμε. Δόξα σοι ο Θεός. Καλώς τον. Να είσαι καλά. Καλώς, ευχαριστώ που ήρθες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευλογημένος. Αυτό είναι η Εκκλησία. Η Εκκλησία δεν μπορείς να πεις δεν χωράς. Προσέξτε το αυτό. Όλοι χωράνε. Όλοι χωράνε. Ακόμα και άμα δείτε ένα πολύ ωραίο, ο πιο ορθόδοξος αποστατηγούμενος καλός είναι του Αγίου Παύλου. Από τους καλούς ηγουμένους. Και όμως όταν πήγε εκεί ένας καθολικός δεν τον έβγαλε έξω. Τον κράτησε εκεί που ήταν οι πατέρες, ο χορός. Καταλάβατε, δηλαδή μην είμαστε τελείως. Έχουν αλλάξει λίγο οι εποχές. Τηρούμε των πατέρων. Τα τηρούμε των πατέρων. Αλλά βλέπεις ένας γέροντας τόσο αρχαίος και έκανε μια άλλη αλλαγή. Πρώτον, εμείς όταν ένα παιδί πεθαίνει το βαφτίζουμε εκείνη την ώρα και οι γυναίκες, πώς λένε, αυτές οι κυρίες που είναι αυτές όλες στο νοσοκομείο, του κάνουν, αν μπορούν, το σηκώνουν στον ουρανό, το αφιερώνουν στο Θεό. Αεροβάφτισμα, στο όνομα του Πατρός και του Αγίου. Άμα το παιδί γίνει καλά, δεν είναι βαφτισμένο το παιδί. Θα πρέπει να έρθει στην εκκλησία να το να το βαφτίσουμε, να το ξαναβαφτίσουμε, να του κάνουμε όλη την ακολουθία. Και παπάς να το κάνει χωρίς νερό, πάλι το παιδί είναι βαφτισμένο. Πρέπει να γυρίσει πίσω και να του κάνουμε νερό να του ρίξεις, πάλι το παιδί είναι βαφτισμένο. Θα πρέπει να γυρίσεις πίσω στην εκκλησία να βαφτιστεί. Αυτά λένε οι πατέρες, αυτά λένε. Τώρα πάμε κάτι άλλο. Μη βιάζεσαι. Δεν βιάζεσαι καθόλου. Θα τα πω εγώ τόσο ωραία που θα δεις. Γιατί είστε επικίνδυνες να μην ξαναπατήσω. Λοιπόν, θα δείτε τι ωραία θα σας τα πω. Προσέξτε, τα έχω μελετημένα εγώ πώς πρέπει να τα λέμε. Λοιπόν, επίσης, ο παπάς πρέπει να είναι ορθόδοξος. Κανονική χειροτονία, να έχει ενότητα με τον επισκοπό του κτλ. Αν δεν το έχει αυτό, το μυστήριο τελέστηκε. Εάν πεθαίνει, θεωρείται τελεσμένο. Αν δεν πεθάνει, πρέπει να κάνει το σωστό. Το καταλαβαίνετε. Και να είναι σωστά ενωμένο με τον επισκοπό του, θα βαφτιστεί κανονικά και θα χρηστεί κανονικά. Αυτό είναι η τάξη της Εκκλησίας. Και αυτό θα κάνουμε. Τώρα, ένας που είναι προτεστάντης και έρχεται στην Εκκλησία, τι θα κάνει? Αυτό ο οικείος επίσκοπος ό,τι πει θα γίνει. Δεν θα τον κρίνει κανένας. Μα έτσι κάνει, μα έτσι. Ο οικείος επίσκοπος. Εάν έρθει σε μένα και μου πει πάντρεψέ με, όχι εγώ, ο άλλος επίσκοπος, τότε ο άλλος επίσκοπος, όπως εσύ έχεις δικαίωμα να κάνεις όπως θέλεις την επισκοπή σου, και αυτός, εφόσον δεν υπάρχει κανόνας που σου λέει θα κάνεις αυτό όσο είναι και καλά, αλλά σε αφήνει στην ευκαιριά σου, θα κάνει ό,τι θέλει ο καθένας. Αυτό είναι μέχρι ώρας. Είναι σωστό. Πρέπει στην Εκκλησία να έχουμε απόλυτη ενότητα. Όπως δηλαδή ο όρθρος δεν μπορεί να χαλάσει, όπως δεν μπορεί να χαλάσει η δοξολογία, όπως δεν μπορεί να χαλάσει η ευλογημένη βασιλεία, όπως δεν μπορεί να χαλάσει όλα αυτά. Είναι συνεχή και είναι συνεχώς και συνεχώς. Δεν μπορούμε να πειράξουμε τίποτα. Μα λέει από αγάπη και από ανοχή. Και... αγάπη, ναι. Κάνε και εσύ αγάπη, μόνο εγώ θα κάνω αγάπη. Κάνε και εσύ λίγο αγάπη. Μόνο εγώ θα κάνω αγάπη. Ζητάς από μένα μόνο αγάπη. Γιατί? Κάνε και εσύ λίγο αγάπη. Το κατάλαβες, μικρό μου παιδάκι. Άρα θέλουμε ο ιερεύς να είναι χειροτονημένος κανονικά, να έχει την ορθή πίστη, να είναι ενωμένος με την εκκλησία του. Και άρα, αν το κάνει και μετά το κάνει και ο άνθρωπος δεν είναι βαφτισμένος, εμείς θα πάμε με τη χάρη του Θεού να κάνουμε αυτά που είναι τα πρέποντα. Πάντοτε ζητούμε. Σε εμάς δεν είναι μόνο η πίστη, δεν είναι μόνο η κατάδυση, δεν είναι μόνο το νερό, δεν είναι με το λάδι. Είναι και ποιος και πού. Είναι και ποιος, είναι και πού. Και ποιος και πού. Και πού γίνεται η βάφτιση. Και ποιος την κάνει, έχει μεγάλη σημασία. Δεν μπορεί ο καθένας. Γιατί, να σας πω κάτι, οι Ιουνίτες αυτοί που λέμε αδερφούς κάνουν ακριβώς τα ίδια. Δεν είναι όμως. Το αντιλαμβάνεστε, δεν τα αποδεχόμαστε, όχι μόνο εμείς, ούτε η Κωνσταντινούπολη, ούτε κανένας δεν αποδέχεται αυτά. Να σας πω και κάτι άλλο. Οι παρονομολογίτες, όχι, οι του Παλαιού Ορθολογίου, οι άνθρωποι αυτοί κάνουν τα πάντα ακριβώς εξάχθη όπως λένε τα βιβλία. Εάν όμως δεν έχουν κανονική χειροτονία και αποστολική διαδοχή, μπορεί να έχουν την αποστολική παράδοση, αλλά μην έχουν την αποστολική διαδοχή. Άρα και η αποστολική διαδοχή έχει μεγάλη σημασία. Επ' ευκαιρία που το ποπειράκι αυτό μας έδωσε τα θέματα, βλέπετε ότι ένα παιδί δεν ξέρει τι μας λέει, αλλά ζώντας μέσα στην εκκλησία έχει αντιληφθεί ότι κάτι δεν πάει, όχι, κάτι συμβαίνει. Όχι κάτι δεν πάει καλά, κάτι συμβαίνει. Και θέτει το ερώτημα. Είναι πνευματοπαίδι, το ίδιο Διονυσίου. Μην το πεις αυτό, γιατί θα γίνουν ακόμα χειρότερα τα πράγματα. Λοιπόν, χριστιανοί μου. Ο κύριος Καραΐσκος, ο δικηγόρος. Δύο ερωτήσεις, Γέροντα, μπορούμε.
Εκ μέρους του Δικηγορικού Συλλόγου Οσιότατε Πάτερ, να ευχαριστήσουμε για την ευλογημένη αυτή διαδραστική σχέση. Αυτό που πρέπει να τονίσουμε είναι ότι εμείς ως η λειτουργή δικαιοσύνης πρέπει να έχουμε κριτική σκέψη. Μάλιστα. Διότι είναι και γνώρισμα του ανθρώπου. Σίγουρα δεν πρέπει να έχουμε κατάκριση. Ζούμε σε μια αλληλοκατακρινόμενη κοινωνία και αυτό πράγματι είναι αμαρτία. Θα έλεγα ψυχική διαστροφή. Χρειάζεται όμως ένας βαθύς εκπαιδευτικός μετασχηματισμός. Πολύ ωραία. Έτσι. Βαθύς και βαθιστόχαστος. Και μια συνεργασία της Εκκλησίας με την πολιτεία, ώστε τα μαθήματα αυτά της ηθικής, ας πούμε, διδασκαλίας ή του εκκλησιαστικού ήθους, πραγματικά επειδή μας χαρακτηρίζουν ως ελληνική κοινωνία, να εμπεδοθούν στη μαθητική κοινωνία. Ακριβώς. Για να μπορεί να ανταπεξέλθει στους επίκαιρους πειρασμούς. Αυτό, τίποτα άλλο. Ευχαριστώ Η πολύ. κρίση του ανθρώπου, ευχαριστώ. Η κρίση του ανθρώπου δεν την καταργείται. Η κρίση είναι δώρο του Θεού. Όπως είναι δώρο, υπάρχουν τα λεγόμενα αδιάβλητα πάθη. Τα πάθη, το φαγητό, το νερό, το να κρυώνετε, το να θέλετε να κάνετε παιδιά, το να έχετε έφεση για το δίκαιο. Αυτό είναι αδιάβλητο πάθος. Απόδειξη του Χριστού. Ενώ ο Χριστός είχε πει: όποιος σε χτυπάει στο δαμάγουλο και δεις και τ' άλλο, όλα το χτυπήσαν τον Χριστό, λέει: γύρισε, τι είπε, γιατί με δέρνεις. Βγήκε μπροστά της ανθρωπίνης φύσεως αυτό το πράγμα. Τι συμβαίνει. Φυσικά υπάρχουν οι εξουσίες οι οποίες θα αποδώσουν το δίκαιο, θα μελετήσουν. Είσαστε σε πολύ δύσκολο έργο εκείνοι, όπως και τα εκκλησιαστικά δικαστήρια και τα δικαστήρια της πατρίδος μας κτλ. Όμως, επειδή πανερωθήκατε, όπως ξέρετε τελευταία υπάρχει μία σύγκρουση μεταξύ και των δικηγόρων και ανθρώπων όπου είναι δικαστές. Και τους λένε ότι ξέρετε κάτι δεν πάει καλά. Και δεν το λένε μόνο εσείς, δεν το λέτε μόνο εσείς. Το λένε και άνθρωποι πάλι από τη δικαιοσύνη ήδη που εργάζονται μέσα, δικαστές δηλαδή. Και ο Αρχιεπίσκοπος όταν έκανε τον αγιασμό στην Βουλή είπε ότι δεν πάμε καλά. Που πρώτη φορά το είπε αυτό. Αυτό είναι σημαντικό. Είναι ένα καμπανάκι. Οπότε βλέπετε τι λέει. Χάσαμε τα παιδιά, από μικρά τα παιδιά δεν κατηγούνται με αυτή την αίσθηση της εφέσεως του δικαίου. Βλέπετε. Και αυτό είναι πάρα πολύ άσχημο. Επίσης, ένας φόβος που έχουν πάντοτε οι άνθρωποι, μόνο από τη δίκη του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού να αρχίσουμε, ξέρετε ότι είναι ένα από τα πιο χειρότερα κακοδικία που έγινε ποτέ. Σε όλα τα θέματα, η δίκη της Μεγάλης Πέμπτης προς τη Μεγάλη Παρασκευή, κύριε δικηγόρε μου και κύριε εκπρόσωπε, λοιπόν, είναι άρα μένει μέσα στο λαό πάντοτε ένας φόβος μήπως δεν αντιμετωπιστεί σωστά. Και έχουμε και τον Χριστό που είπε, μην τον πας στο δικαστήριο. Βρέστα προτού να πας στην πόρτα, γιατί άμα πας μέσα, το λέει ο Χριστός μας αυτό, άμα πας μέσα δεν ξέρεις τι θα γίνει, γι' αυτό βρέστα στην πόρτα. Και δεν το λέει μόνο σε αυτόν που αδικεί, το λέει και σε αυτόν που αδικείται. Σας ευχαριστούμε για την παρέμβασή σας. Στα επόμενα μαθήματα, νομίζω θα μας πάρει 3, θα ξαναπούμε αυτό το θέμα από εκεί που έχουμε μείνει και πέσα. Σας ευχαριστώ και κάνουμε και μια στρογγυλή τράπεζα αν θέλετε να σας καλέσουνε να γίνουμε ένα πικ-πονγκ πάρα πολύ ωραίο. Δικηγορική και εκκλησιαστική αίσθηση για τα πράγματα αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρεμβήκατε. Ωραία, οι γραμματέας μας, κύριε Σατραζέμη. Πάτε στο κουμπάκι. Ακούγομαι. Ωραία. Απλά μία παράμετρο θέλω να θέσω, πατέρα Ευάγγελε, ότι είμαι φιλόλογος και να ξέρετε ότι στη Β' Λυκείου υπάρχει το βιβλίο της φιλοσοφίας που διδάσκονται τα παιδιά και το δεύτερο μέρος έχει την ηθική. Τα διδάσκονται ήδη αυτά. Απλά αυτό που θέλουν να κάνουν είναι να απομονώσουν το δεύτερο βιβλίο, δηλαδή το δεύτερο μέρος μάλλον του εγχειριδίου και να το βάλουν αντί των θρησκευτικών. Ναι. Εγώ σας ευχαριστώ για την πληροφορία. Εμείς δεν τα ξέρουμε τόσο αναλυτικά. Τα παιδιά μας περάσανε στα πανεπιστήμια, έχουν φύγει από τα σχολεία, δεν τα ξέρουμε. Ούτε και όταν τα παρακολουθούσαμε, ασχολιόμαστε με την ηθική. Γιατί είχαμε το βιβλίο της ηθικής του Παπανούτσου, το ξέρετε αυτό το βιβλίο, και το γελάγαμε από τότε που το διαβάζαμε. Να ξέρετε, διότι μας λέγανε εμάς οι γεροντάδες μας, εμένα ο πρώτος γέροντας που είδα ποτέ ήταν ο πατήρ Φιλόθεος ο Ζερβάκος. Αυτός είναι πρώτος. Όταν ήμουν 15 χρονών τον είδα. Και αυτοί όταν ακούγανε αυτά, θυμάμαι ότι γελάγανε αυτά τα πράγματα. Σου λέει ποια ηθική και τι διάφορα. Αυτά δεν τα καταλαβαίνανε. Ναι, αντιλαμβάνεστε. Η ηθική και η φιλοσοφία του Παπανούτσου. Λοιπόν, να είστε καλά, χριστιανοί, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν μπορώ να σας χαιρετήσω, να ξέρετε. Είμαι από τις 6 ώρα, πήγαμε.